σταματήσατε. Εγώ δεν είπα για να σταματήσετε να μιλάτε. Απλά λέω σιγά σιγά μπορούμε να παίρνουμε τις θέσεις μας. Υπάρχουν θέσεις για όλες και όλους και όλα. Υπάρχουνε. Ναι. Ναι. Όλοι καθόμαστε αναπαυτικά. Και πώς αισθανόμαστε, χαρούμενες, έτσι, χαρούμενα. Τι περιμένετε να δείτε απόψε? Ποιος θα μου πει τον τίτλο του έργου? Εξάλλου τόσα φάρμακα και να μην, εγώ βλέπω αν παίρνω κανένα από αυτά ή πόσα παίρνω από αυτά, έτσι, για να... Αυτό είναι το ανεπίσημο τώρα κομμάτι. Έτσι λίγο για να αρχίσουμε σιγά σιγά, γιατί και τα παιδιά έχουν έρθει αρκετά πιο νωρίς, να μην τα πολύ καθυστερούμε. Ξεκινάω με τον σεβασμιότατο πατέρα Χαράλαμπο, που εκπροσωπεί τον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης, τον οποίο θα τον έχουμε σε λίγο, έτσι, για να μας μεταφέρει ένα χαιρετισμό. Τους δύο αντιδημάρχους, τον αντιδήμαρχό μας παιδείας, που είναι και ο διοργανωτής φορέας, ο Δήμος Ηρακλείου, αλλά πάντα δια της Αντιδημαρχίας Παιδείας, φυσικά, τον κύριο Περσινάκη, την αγαπημένη γλυκητάτη μας κυρία Φιλαρέτη Χρονάκη Δαφέρμου, που σήμερα της έβγαλα ένα καινούριο μικρό παρατσούκλι, δεν το λέμε όμως, την πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής μας της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης και την αντιδήμαρχο εθελοντισμού φυσικά. Ο διευθυντής μας δευτεροβάθμιας δεν ξέρω αν έχει έρθει ακόμα, φυσικά τον κύριο Βούλκο, τον διευθυντή του σχολείου, και φυσικά έχουμε και την κυρία Χαράτη Μαρκάκη, την αγαπημένη μας φίλη, τη σχολική μας σύμβουλο και πρόεδρο φέτος του Βαθμολογικού Κέντρου. Πρόεδρο. Ξέρω ότι έχετε αγωνία, Πόσοι έχετε αδέλφια ή παιδιά που περιμένουν αποτελέσματα? Χεράκια? Εντάξει. Άρα δεν είμαστε έτσι, την Τετάρτη θα έχουν περισσότερη αγωνία. Ξέρω ότι έχετε έρθει, φυσικά, ένα κοινό που πάντα είναι λαμπρό, και ξέρω ότι έχουμε και πάντα έτσι θεατές και θεάτριες που έρχονται κάθε χρόνο και μας τιμούν με την παρουσία τους. Μιλάμε για τους πολίτες, πέρα από τους γονείς και δαιμόνες, τα αδέλφια, τους φίλους του κάθε σχολείου. Σκέφτομαι ότι στο σχολείο, ως δάσκαλοι, έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους, με παιδιά, με εφήβους και ενήλικες. Συμμετέχουμε στην ανάπτυξή τους. Μπορεί να τους βοηθήσουμε ή να τους εμποδίσουμε, παρεμποδίσουμε στις αναζητήσεις τους. Είμαστε ουσιαστικά δεμένοι μαζί τους στη διαδικασία της ανακάλυψης. Δεν τα είπα βέβαια αυτά τα σοφά λόγια εγώ, αλλά ο Πάολο Φρέιρε, που όλοι τον τιμούμε και τον αγαπούμε, το μεγάλο αυτό παιδαγωγό. Όμως, μια μαθήτρια, έτσι θα το μεταφέρω γιατί μου το είχε πει κάποτε και μου έχει μείνει πάνω από 20 χρόνια, μου λέει: κυρία, έτσι με μεγάλη σοβαρότητα, μέσα στους στίχους του σχολείου το ουσιώδες γίνεται ορατό με τα μάτια της ψυχής, μακριά από τον παράξενο και ακατανόητο, έτσι όπως τον φτιάξατε, κόσμο των μεγάλων. Κάποιες όμως από αυτές τις ανακαλύψεις, αναζητήσεις, εξερευνήσεις, εσείς διαλέξτε τις λέξεις, είναι πιο πεζές, πιο ανιαρές, λιγότερο ελκυστικές, ειδικά αν έχουν να κάνουν με το πορτφόλιο των διδακτικών αντικειμένων. Κάποιες άλλες όμως, όπως για παράδειγμα η μοιρασιά και η αναζήτηση των πολιτισμικών αγαθών, είναι ίσως η μόνη. Είχα βάλει ερωτηματικό και μετά λέω: γιατί το έβαλα, είναι δυνατόν? Που κάνει πλουσιότερες και πλουσιότερους αυτές και αυτούς που μοιράζονται, και που, όπως λέει η Γλίκα Τζιαρβελέ, όσο πιο πολλοί και διαφορετικοί είναι αυτοί που μοιράζονται τις εμπειρίες τους, τόσο πιο πλούσιος γίνεται ο καθένας μας και η κάθε μια μας. Και όχι μόνο πλουσιότερος, θα πω έτσι στην ταπεινότητά μου, αλλά και ικανότερος. Γιατί ο καθένας τους και η κάθε μια, αποκτώντας με αυτόν τον τρόπο τη δυνατότητα κριτικής κατανόησης κινημάτων, καλλιτεχνών, προσωπικότητων και άλλων, που μπορεί να αποτελέσει φυσικά τη βάση της πολιτισμικής δράσης και να τους διευκολύνει έτσι το πέρασμα σε μια μεταμορφωμένη και βιωμένη πραγματικότητα. Μέσα από αυτές τις συγκεκριμένες διαδικασίες, οι εκπαιδευτικοί και οι εκπαιδευόμενοι και οι εκπαιδευόμενες θα απομυθοποιήσουν, θα αποπεριθωριοποιήσουν τη δημιουργία
και θα επανοικιωθούν τόσο την καλλιτεχνική παράδοση όσο και την καλλιτεχνική επικαιρότητα. Βέβαια, και αυτό είναι το ζητούμενο, να διηθηθούν όλα αυτά μέσα στη σχολική πράξη και την πρακτική. Ποτέ δεν ξεχνάω τα λόγια του Μερακλή που έλεγε πως πολιτισμός σημαίνει παιχνίδι με τη φωτιά. Αυτή λοιπόν η δυναμική που θα αναπτυχθεί δεν περιορίζεται στο εσωτερικό της σχολικής κοινότητας και των δικτύων της, αλλά στηρίζεται στη ζητούμενη διαδραστική επαφή του ανοιχτού, έτσι όπως λέμε εμείς, εκπαιδευτική σχολείου με τον κοινωνικό περίγυρο, τοπικό και γενικότερο. Αυτό το τελευταίο θα συμβεί για 6 μέρες, εδώ επάνω σε αυτή τη σκηνή του Δημοτικού Κηποθεάτρου Μάνος Χατζηδάκης, όταν πρωτοήρθα το μακρινό, τέλος 91, το λέγανε μικρό κηποθέατρο και το αγαπούσα έτσι αυτόν τον όρο. Για 6η χρονιά, με οργανωτή φορέα όπως είπαμε, το Δήμο Ηρακλείου, διά της Αντιδημαρχίας Παιδείας και σε συνεργασία με τη Σχολική Επιτροπή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης του Δήμου Ηρακλείου και τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας, και με συμμετέχοντα σχολεία το πρότυπο, το 5ο και το 8ο γυμνάσιο, όπως και το 5ο, το 11ο και το Εσπερινό Γενικό Λύκειο Ηρακλείου. Θα έχουμε και ενήλικες με το σκηνή από σήμερα, το τονίζω, μέχρι και την Κυριακή 29 Ιουνίου, για 6 λοιπόν βράδυ. Εδώ επάνω θα δοκιμαστούν νέες δυναμικές, νέες γλώσσες, νέα εκφραστικά εργαλεία, νέες αισθητικές, νέες ιδέες, νέα πρωτόγνωρα συναισθήματα, νέες σχέσεις με τον εαυτό, με τον πλησίον, με την ομάδα, με την κοινότητα και κυρίως θα αναδειχθούν νέες προοπτικές για το σχολείο που όλες και όλοι και όλα αποζητάμε. Αυτό δηλαδή ποιο σχολείο που ανοίγεται στο μέλλον, που αφήνει τη φαντασία, την επινοητικότητα, τη δημιουργία να σμιλεύει τις ψυχές όλων των εμπλεκομένων και που δεν αφυδατώνει το αίσθημα ικανοποίησης, συμμετοχής και σύμπραξης στο όνειρο για όλους και όλα, χωρίς καμία εξαίρεση. Και το λέω γιατί είδατε τι έγινε με το μάθημα της έκθεσης. Το σχολείο φυσικά και πρέπει να είναι δημιουργικό και αλλήμωνο. Εδώ επάνω, για 6 βράδια, το θέατρο ως τέχνη απόλυτα συνεργατική, πολυφωνική, περίπλοκη, αλλά συνάμα σαγηνευτική και με αυξημένο βαθμό δυσκολίας, συνοψίζει όλα τα παραπάνω. Γιατί απαιτεί, τα βλέπω τα παιδιά, τι απαιτεί πάνω στη σκηνή. Προϋποθέτει μάλλον συνάντηση με το βλέμμα του άλλου και της άλλης. Γρήγορα αντανακλαστικά, παρατηρητικότητα, ωριμότητα, ετοιμότητα, λήψη απόφασης, εμπλέκοντάς τους όλους στην αποτύπωση της πραγματικότητας, εισαγωγικά, του θεατρικού κειμένου, χτίζοντας τον δημιουργικό στοχασμό του και ανοίγοντας ένα διαβίου διάλογο, γιατί από το σχολείο ξεκινά αυτός ο διάλογος με τεχνικές, δημιουργούς και έργα τέχνης που θα ξαναγεννηθούν απόψε μέσα στο δικό τους κόσμο για 2η, 3η, 10η, 20η φορά. Κάθε φορά είναι διαφορετική που παίζουν το έργο. Απόψε η αυλή ανοίγει με το 5ο Γυμνάσιο Ηρακλείου και το έργο του Μολιέρου «Κατά φαντασία ανασθενής». Εδώ ένα χειροκρότημα. Που έχει ξεχωριστό ενδιαφέρον, γιατί μπορεί να απαντήσει, σήμερα το πρωί τα σκεφτόμουν, πώς μπορεί κάποιος να θεραπευτεί. Υπάρχει νόσος, ξέρετε, από μία κατά φαντασία νόσο. Έτσι το ονομάζουν. Υπάρχει γιατρικό. Ποιος ο ρόλος της ιατρικής επιστήμης, πείτε μου, αλλά και όσο νοιάζονται έναν. Αυτόν το συγκεκριμένο βέβαια που θα δούμε απόψε, υποχόντριο ασθενή. Ο Μολιέρος φρόντισε γι' αυτό το μακρινό 1673 και μάλιστα στην 4η παράσταση άφησε την τελευταία του πνοή επάνω στη σκηνή. Απόψε όμως, το κοντινό 2025, η θεατρική ομάδα του 5ου Γυμνασίου Ηρακλείου θα ζωντανέψει το απολαυστικό και βαθιά ανθρώπινο αυτό κείμενο. Ευγνώμονες απέναντι σε εκπαιδευτικούς, γονείς, κηδεμόνες, μαθητές και μαθήτρες, όλες και όλα που συμπράττουν σε αυτό, που μας προτρέπουν να δούμε τον κόσμο μέσα από τα δικά τους μάτια. Και φυσικά, στο κάλεσμα, έτσι το αίτημά μου, μια αφίσα φέτος που ήταν πολύ σημαντικό, ο Διευθυντής του Ειδικού Γυμνασίου Ηρακλείου έψαξε και βρήκε μια πάρα πολύ ωραία αφίσα από μαθήτρια που έχει αποφοιτήσει από το σχολείο της Γ' τάξης, της οποίας το εικαστικό έργο κοσμεί την αφίσα και το πρόγραμμα και ευχαριστούμε και τους δύο ιδιαίτερα γι' αυτό.
Θα έρθετε λοιπόν τώρα στο βήμα να μας κάνετε το χαιρετισμό αυτό και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτό το αξιαγάπητο κοινό που ελπίζω ότι και τα επόμενα βράδια θα γεμίσει έτσι και πάλι το κυκλοθέατρο. Καλησπέρα σας. Εύχομαι αυτό το εξαήμερο ταξίδι να είναι πραγματικά μια πορεία την οποία φυσικά για όλα τα παιδιά θα είναι αναλύωτη στη μνήμη τους, γιατί η εφηβική ψυχή τους είναι ευαίσθητη και αυτά τα βιώματα πραγματικά παραμένουν αναλύωτα όσα χρόνια και αν περάσουν. Θα θυμούνται λοιπόν τα παιδιά μας ότι όταν περάσανε από το σχολείο κάνανε και αυτές τις δράσεις. Είναι πολύ λοιπόν σημαντικό αυτές οι δράσεις να συνεχίζονται, να στηρίζονται και να αγκαλιάζονται από όλους τους φορείς. Έτσι λοιπόν να χαιρετήσω την απόψινή εκδήλωση, να συγχαρώ όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, τον Δήμο, την Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας, όλους τους εκπαιδευτικούς οι οποίοι συνέβαλαν και φυσικά τα παιδιά και τις οικογένειές τους. Εκεί νομίζω αξίζει ένα μεγάλο χειροκρότημα. Η Εκκλησία μας λοιπόν σε αυτή την προσπάθεια συμμετέχει αγκαλιάζοντας αυτή την εκδήλωση και έτσι λοιπόν δια της παρουσίας μου εδώ θέλω να μεταφέρω τις πατρικές ευχές και αρχιερατικές ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου μας, Κυρίου Ευγενίου, ο οποίος πραγματικά στηρίζει και αγκαλιάζει και αγαπά τα παιδιά σαν την ψυχή του. Γιατί έχει μια παιδική ψυχή και είναι αυτό μια εντολή η οποία ο Χριστός την έδωσε πρώτος. Άφετε τα παιδιά έρθουν προς με, είπε. Αν δεν γίνουμε σαν τα παιδιά, βασιλεία των ουρανών δεν έχει. Ας το ξεχάσουμε. Και όχι φυσικά στις εκδηλώσεις και στις πράξεις, αλλά στην ψυχή και στο περιεχόμενό μας. Έτσι λοιπόν θέλω να συγχαρώ από τώρα, καλή αρχή εύχομαι, συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά, να το ζήσετε, να το χαρείτε και του χρόνου με υγεία. Να είστε καλά. Τα λόγια σας είναι ιδιαίτερα επιδραστικά και φυσικά εφόσον έχουμε και τις ευλογίες του κυρίου Σεβασμιώτατου, του κυρίου Ειρηναίου, είναι για μας ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να συμβεί απόψε. Η κυρία Χρονάτη. Κυρία Χρονάκη. Καλησπέρα σας. Σεβαστέ Πατέρα Χαράλαμπε, κυρία Διδήμαρχε, κύριε Περισινάκη Αντώνη, αγαπητοί συνάδελφοι, καθηγητές, εκπαιδευτικοί γενικά, αγαπητά μας παιδιά, κυρίες και κύριοι, λάτρεις της εκπαίδευσης και του πολιτισμού, απόψε ανοίγει την αυλαία το 6ο μαθητικό φεστιβάλ. Πραγματικά αυτό το φεστιβάλ θεωρώ ότι τιμά την πόλη μας και όσο περνάει ο χρόνος εμπλουτίζεται, μεγαλώνει όλο και περισσότερο και αυτός εδώ χώρος γίνεται σιγά σιγά σημείο συνάντησης, σημείο συνεργασίας, σημείο δημιουργίας μα και έμπνευσης. Δεν πρέπει να θεωρηθεί ότι το φεστιβάλ είναι απλά μια παρουσίαση θεατρικών παραστάσεων από κάποια σχολεία. Το φεστιβάλ είναι η κορύφωση πολύμηνων εργασιών στις αίθουσες τις σχολικές. Ξεκίνησαν με τις ιδέες, τις συζήτησαν, κατέληξαν τι έργο θα παρουσιάσουν και στη συνέχεια άρχισαν οι πρόβες και όλο αυτό παίρνει σήμερα και τις επόμενες μέρες σάρκα και οστά και είναι αποτέλεσμα της συνεργασίας μαθητών με καθηγητές. Αυτό πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό και δείχνει ότι είναι ένας καθρέφτης. Είναι το πρόσωπο του σχολείου προς την κοινωνία και δείχνει επίσης ότι το σχολείο είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Δεν είναι μόνο η διδακτική ύλη, αλλά δίνει το χώρο, δίνει την ευκαιρία στους μαθητές να ασχοληθούν με την τέχνη, να ασχοληθούν
με κάποια ενδιαφέροντα, να αναπτύξουν πρωτοβουλίες και όλα αυτά είναι ωραία, γιατί οι μαθητές με τις πρόβες και πάνω στη σκηνή δημιουργούν, σιγά σιγά μαθαίνουν να συμπεριφέρονται με σεβασμό απέναντι στο συνομιλητή τους, να εξωτερικεύουν τις απόψεις τους, να μιλάνε αληθινά, να συνεργάζονται. Και έτσι λοιπόν, ανεβάζοντας το έργο, θα έλεγα ότι ανεβάζουν και το χαρακτήρα τους ποιοτικά. Και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο, γιατί θα είναι οι μελλοντικοί ενεργοί πολίτες. Ο Δήμος μας πραγματικά στηρίζει τέτοιες δράσεις και είναι αρρωγός, γιατί πιστεύει, όπως όλοι μας, ότι η παιδεία είναι και πολιτισμός. Γιατί πιστεύει ότι η παιδεία είναι καρπός συνεργασίας καθηγητών, μαθητών. Γιατί πιστεύει ότι η παιδεία πραγματικά είναι η γέφυρα μεταξύ σχολείου και κοινωνίας. Να συγχαρώ όλους, πρώτα απ' όλα τους καθηγητές που ήταν συνοδοιπόροι με τους μαθητές. Να συγχαρώ τους μαθητές που ονειρεύτηκαν, που τόλμησαν να ανέβουν στη σκηνή και να μας παρουσιάσουν όλα αυτά που θα παρακολουθήσουμε στις επόμενες μέρες. Να συγχαρώ τους γονείς που στήριξαν. Να συγχαρώ όλους που βοήθησαν και να ευχηθώ αυτή πραγματικά ο ωραίος θεσμός αυτός να συνεχιστεί για πολλά χρόνια. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για την πόλη μας, για την εκπαίδευση, για τα ίδια τα παιδιά. Ευχαριστώ. Πάντα, κυρία Χρονάκη, να φέρνουν τα λόγια σας έχουν ειδική βαρύτητα και πάντα είναι έτσι αυτά που λέω χειροποίητα και χρυσοστολισμένα λόγια. Ποιος θα κηρύξει όμως, ποιος λέτε ότι θα κηρύξει την έναρξη του φεστιβάλ? Φυσικά ο Αντιδήμαρχος Παιδείας, ο κύριος Αντώνης Περσινάκης, ένας πολύ αγαπημένος μας άνθρωπος που τον καλούμε στη σκηνή για την επίσημη έναρξη και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα που με συμπεριλαμβάνει σε αυτή την όμορφη ομάδα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Νομίζω οι προλαλήσαντες συνάδελφοι εκπαιδευτικοί περιέγραψαν με ένα άριστο τρόπο τους στόχους του σημερινού φεστιβάλ. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον εκπρόσωπο του Αρχιεπισκόπου Κρήτης, τις συναδέλφους της τοπικής αυτοδιοίκησης, τον διευθυντή της σχολικής σύμβουλου, όλους τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς, αλλά κυρίως τους γονείς και τα παιδιά που συμμετέχουν στο φεστιβάλ όλες αυτές τις μέρες, είναι αρκετές μέρες, και που γεμίζουν ασφυκτικά το μικρό μας θέατρο. Να επαναλάβω ότι οι στόχοι μας είναι δύο. Ο πρώτος στόχος έχει να κάνει με αυτό που λέμε, να αναδείξουμε όλη την εξαιρετική δουλειά που γίνεται στα σχολεία της πόλης μας, φέτος της δευτεροβάθμιας, ευχόμαστε να συμμετέχουν την επόμενη χρονιά και της πρωτοβάθμιας, γιατί έτσι ακριβώς συνδέουμε το σχολείο με την κοινωνία μας. Δεν είναι κάτι ανεξάρτητο, όλα αυτά αναδεικνύουν την υψηλή ποιότητα της εκπαίδευσης που παρέχουμε στα σχολεία. Το δεύτερο όμως είναι το εξής απλό. Εάν πείσουμε κάποια από αυτά τα παιδιά να ασχοληθούν σε όλη τους τη ζωή με τον πολιτισμό, θα έχουμε πετύχει να οδηγήσουμε την κοινωνία μας ακόμα ψηλότερα, στον δρόμο του πνεύματος. Αυτή είναι η στόχη μας και αυτό επιδιώκουμε σήμερα. Κυρίσω λοιπόν την έναρξη του 6ου μαθητικού φεστιβάλ καλλιτεχνικής και θεατρικής έκφρασης του Δήμου Ηρακλείου και να δώσουμε το λόγο σε ποιους άλλους, στους μαθητές μας. Καλή συνέχεια. Φυσικά, για να φύγω κι εγώ να καθίσω, έτσι. Τώρα η ώρα έρχεται στο σχολείο και το σχολείο θα εκπροσωπηθεί πρώτης από τον διευθυντή του, έναν παλιό και αγαπημένο φίλο, τον κύριο Βούλκο, που θα τον δώσω το βήμα και στη συνέχεια τα παιδιά φυσικά θα μας χαρίσουν όμορφη παράσταση. Να είστε πάντα καλά. Σεβαστέ Πατέρα, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρία Πρόεδρε της Σχολικής Επιτροπής,
εκλεκτοί συνάδελφοι, κυρία Μαρκάκη, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά. Ευχαριστούμε τους διοργανωτές του 6ου Μαθητικού Καλλιτεχνικού Φεστιβάλ για την τιμή να είμαστε εμείς, το 5ο Γυμνάσιο Ηρακλείου, το σχολείο που με την απόψινή θεατρική παράσταση ανοίγει το 6ο Μαθητικό Φεστιβάλ. Το σχολείο μας συμμετέχει για 5η φορά σε αυτό το θεσμό, αποδεικνύοντας έτσι έμπρακτα την υποστήριξη στο θεσμό. Η συμμετοχή όμως μαθητών και μαθητριών σε μια θεατρική παράσταση δεν είναι μια απλή εξωσχολική δραστηριότητα. Μέσα από αυτήν οι μαθητές και οι μαθήτριες αναπτύσσουν την αυτοπεποίθησή τους, μαθαίνοντας να δρουν μπροστά σε κοινό. Καλλιεργούν τη φαντασία, τη δημιουργικότητα μέσα από την ερμηνεία των ρόλων. Μαθαίνουν την αξία της συνεργασίας, της υποστήριξης, της ομαδικότητας. Κατανοούν καλύτερα τον εαυτό τους και τους άλλους, καλλιεργώντας ενσυναίσθηση και σεβασμό. Αναπτύσσουν τη χαρά της συμμετοχής σε κάτι συλλογικό και δημιουργικό. Μέσα από αυτή την συμμετοχή, το σχολείο, διαμέσου των μαθητών, ενθαρρύνει κάπως την εξωστρέφεια που θέλει να έχει προς την τοπική κοινωνία, ενδυναμώντας έτσι τις σχέσεις των μελών της σχολικής κοινότητας με την τοπική κοινωνία. Όμως, η βραδιά ανήκει στους συντελεστές της παράστασης, στους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς που με την υποστήριξη και καθοδήγησή τους βοήθησαν στο να βρεθούμε εδώ απόψε και να απολαύσουμε μια εξαιρετική παράσταση. Η κυρία Κατσούλη Μαρία, η κυρία Μαργενιτάκη Μαργαρίτα και η κυρία Μαρκάκη Στέλλα, οι τρεις εκπαιδευτικοί του σχολείου, έχουν βοηθήσει στο να υπάρξει αυτή η υποστήριξη και φυσικά τα παιδιά της θεατρικής ομάδας, οι οποίοι θα δώσουν, πιστεύω, τον καλύτερό τους σε αυτό. Σας ευχόμαστε να περάσετε μια όμορφη βραδιά και να απολαύσετε τη θεατρική παράσταση. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί γονείς και φίλοι, καλησπέρα σας. Το 5ο Γυμνάσιο Ηρακλείου, η θεατρική ομάδα του 5ου Γυμνασίου Ηρακλείου, έχει την ιδιαίτερη χαρά και την τιμή να συμμετέχει και φέτος στο Μαθητικό Καλλιτεχνικό Φεστιβάλ του Δήμου Ηρακλείου με την κομμωδία του Μολιέρου «Κατά φαντασία ανασθενής». Και τώρα, λίγα λόγια για το έργο μας. Πρωταγωνιστής στο έργο είναι ο Αργάν, ένας ηλικιωμένος κύριος, ο οποίος πιστεύει ότι είναι ο πιο άρρωστος άνθρωπος στον κόσμο. Όχι, μην ανησυχείτε. Δεν πάσχει από καμία σοβαρή ασθένεια, συγκεκριμένα διότι απλώς πιστεύει ότι έχει όλες τις ασθένειες ταυτόχρονα. Ο ήρωάς μας ζει για να παίρνει φάρμακα, να κάνει κλείσματα και φυσικά για να βλέπει τον πολύτιμό του γιατρό, τον κύριο Φλεράν, καθώς και τους φαρμακοποιούς του, οι οποίοι φυσικά δεν κάνουν τίποτε άλλο από το να τον εκμεταλλεύεται. Ο Αργάν είναι τόσο κολλημένος από την υγεία του, ή καλύτερα με την έλλειψή της, που θέλει να παντρεύσει την κόρη του, την Αντζελίκ, με έναν γιατρό. Όχι επειδή εκείνη τον αγαπάει, αλλά για να εξασφαλίσει ο ίδιος δωρεάν ιατρική περίθαλψη στο σπίτι. Ωστόσο, η Αντζελίκ είναι ερωτευμένη με τον Κλεάν και δεν θέλει με τίποτα να προχωρήσει στο γάμο που ονειρεύεται ο υποχόνδριος πατέρας της. Σε αυτό το σημείο μπαίνει στο παιχνίδι του Ανέτ, η πανέξυπνη Σπιρτόζα και πάντοτε τιμόλογη υπηρέτρια του σπιτιού. Μαζί με τον αδερφό του Αργάν, τον Περάλ, σκαρφίζονται ένα σχέδιο για να θεραπεύσουν την υποχονδρίαση του Αργάν και να βοηθήσουν την Αντζελίκ να παντρευτεί στα πραγματικά επιθυμία. Η Τουανέτ μεταφιέστηκε σε μια νέα γιατρό, η οποία εφαρμόζει τον Αργάν απίθανες σεξουαλικές μεθόδους. Και ενώ ο ήρωας μας παραμένει στο κρεβάτι του πόνου, πάντα ως κατά φαντασία ανασθενής, η Τουανέτ και ο Περάλ τον πείθουν να προσποιηθεί τον νεκρό για να διαπιστώσει ποιος πραγματικά τον αγαπά. Φυσικά, η δεύτερη σύζυγός του, η Μπελή, νοιάζεται μόνο για την κληρονομιά, ενώ η κόρη του Αντζελίκ τον κλαίει με αναφιλητά. Στο τέλος, ο Αργάν συνέρχεται και για να λύσει μία και καλή το πρόβλημά του με τους γιατρούς, αποφασίζει. Μάλλον αυτό δεν θα σας το πω. Και κάτι ακόμα. Για τους ρόλους του Αργάν, της κόρης του Αντζελίκ και της υπηρέτριας του Ανέτ, υπάρχει διπλή διανομή των ρόλων. Όλες τις τέλες παράστασης, σας ευχόμαστε καλή θέαση και σας προτιμήσουμε γενικά να επενεργοποιήσετε κινητά τηλέφωνα. Καλή διασκέδαση.
5 και 5 10 και 10 20. Την 24η του μηνός κλείσμα μαλακτικό για να μαλακώσει, να διαβρέξει και να δροσίσει τα έντερα του Κυρίου. Αυτό που με ευχαριστεί στο προσωπικό μου φαρμακοποιό, τον κύριο Φλεράν, είναι η ευγένειά του. Όταν μιλάει και κυρίως όταν γράφει. Τα έντερα του Κυρίου 30 σόλδια. Α, κύριε Φλεράν μου, είπαμε. Καλή ευγένεια και τα παραπάνω, αλλά ας μην κλέβουμε και τον ασθενή. Σας το έχω πει πολλές φορές. 10 θα σας βάλω. Την 25η του μηνός, φάρμακο καθαρτικών περιέχων δυναμωτικά συστατικά για την αποφόρτιση της σχολής του Κυρίου. 4 φράγκα. Α, κύριε Φλεράν μου, είπαμε. Θα σας βάλω 3 φράγκα και από τα 3 το 1,5. Επιπλέον, τονητικό υγρό για την κατάπτωση περιέχων απόσταγμα λεμονιού και ρογιού. 5 φράγκα. Α, κύριε Φλεράν μου, απογοητεύετε άρρωστους ανθρώπους. Θα σας βάλω μόνο 2 φράγκα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έκανα 4, 6, 7, 12 κλείσματα. Οπότε είμαι μείον 2 κλείσματα και συν 20 φράγκα. Να, γιατί δεν νιώθω καλά. Εντάξει, ελάτε μαζί σας από εδώ. Τι έγινε, κανείς δεν με ακούει. Το Ανέτ, το Ανέτ. Έρχομαι. Άσκυλα, άκατα. Απίστευτο, κατά γεγονοσία. Ορίστε, κύριε καλύτερα, πώς βλέπω. Νίμιζα το κεφάλι μου στο παράμενο. Τα κούρχα, δολοφόνα. Με παρέτησε εδώ πέρα μόνο μου. Με παρέτησε εδώ πέρα μία ώρα. Εδώ είμαι εδώ πέρα μία ώρα μόνος μου. Μα δεν βλέπετε τι είπατε εκατομμύρια. Εσύ έπαθες αυτό που έπαθες. Εγώ έπαθα δράση πολιτικών χορδών. Ξέρεις τι σειρόπια να πάρω εγώ για να μου ξανανοίξει φωνή. Εσείς πάρτε το σπάτι. Κι εγώ τύψω το κεφάλι. Οπότε πατήσαμε. Τι είσαι πάλι το μάρο. Α, δεν σ' άρεσε, ήταν το πάλι να τσιλίσω. Σκάσα να σε βρίσω, μη στο είναι ρεαλιστή εσύ. Εσείς γιατί δεν ευχαριστείτε το πλήσιμό σας και εγώ να μην ευχαριστώ με το κλάμα μου. Το σωστό είναι ο καθένας να ευχαριστεί το δικό. Μα όλο με κόβει. Α, Θεία, σκάσα να σε βρίσω. πω. Εντάξει, έλα εδώ, μάζεψα αυτά από εδώ. Το σημερινό μου κλείσμα πήγε καλά. Το κλείσμα σας. Ναι, το κλείσμα μου. Απέβαλα στο σχολείο έπρεπε. Πού να ξέρω εγώ κύριε. Τα αυτά που βγάζετε είναι δουλειά του κύριου Φωτικών. Αυτός τελείωτες, αυτό πήρα, αυτός θα διαβάζει και εξετάζει. Να έχεις έτοιμο στο ρόλο για το επόμενο. Ποιο επόμενο. Κλείσμα, ηλίθεια. Ότι αυτό το φαρμακοποιό σας έχουν βρει το κουφάρι σας και το ανέχουν μια χαρά. Ήθελα να ξέρω σαν τι και έχετε και συλλαμβάνουν στα τόσο ιατρικά. Να μην ρωτήσεις τίποτα, ανεβέστατη και αγράμματη. Ποιες εσύ αυτή που θα ρωτήσεις και θα αμφισβητήσεις την επιστήμη της ιατρικής. Εντάξει, φώναξε την κόρη μου την Αντζελίκ. Θέλω να σου πω κάτι. Έβλεπε μόνο. Σταμάτησε τη σχέση σας. Αντζελίκ, κόρη μου, πάνω στην ώρα ήρθες. Αλλά πρώτα, δώσε μου το μπαστούνι μου. Πρέπει να υπακούσω πηγόντως σε μια επιταγή της φύσης. Σε 1 λεπτό θα είμαι πίσω. Καλή αγάπη γιατί και του φαρμακοποιού σας, αλλά όλα σας τρέχουνε. Απορώ με τα φάρμακα που σας τυπώνουν, πώς προλαβαίνετε και φτάνετε στα ιδιαίτερα. Του Ανέτ, τι, για κοίταμε, καλά σας κοιτάζω. Του Ανέτ, τι του Ανέτ. Δεν υποπτεύεσαι για ποιο πράγμα θέλω να σου μιλήσω. Όχι και πράγμα αυτός ο πέδερος, πλάσμα να πείτε για να συνεννοηθούμε. Αν δεν το υποπτεύομαι, το ξέρω και το έχω βαρεθεί. Εδώ και μια εβδομάδα μόνο γι' αυτό μιλάμε. Αν πάμε να πούμε κάτι άλλο, τα μούνα σας φτάνουν έως το πάτωμα. Και αφού ξέρεις την αδυναμία μου, γιατί δεν αρχίζεις πρώτη εσύ την κουβέντα. Γιατί με αφήνεις σε μένα να ξεκινάω πάντα το θέμα. Γιατί δεν προλαβαίνω. Με το που ανοίξω το στόμα μου, σου μου το σερβίρετε. Τι να κάνω, το μυαλό μου είναι συνέχεια σε εκείνον και βρίσκω φορμές για να ζω λίγο την καρδιά μου. Μα πες μου το Ανέτ, μήπως δεν πρέπει να τρέφονται και αισθήματα για έναν άντρα. Κάθε άλλο. Και πες μου, μήπως δεν πρέπει να παραμείνουμε τόσο σε γλυκές σκέψεις. Θεός φυλάξει. Θα προτιμούσες πιο αδιάφορες τις δεύτερες εκδηλώσεις του ερωτικού του πάθους για εμένα. Όχι βέβαια. Πες μου, Ανέτ, δεν συμφωνείς μαζί μου πως κάποια θεία μοίρα, κάποια θέλει στον ουρανό, βοήθησε να πάντεχε η γνωριμία μας. Μα βέβαια. Δεν βρίσκεις κι εσύ πως ο τρόπος που όρμησε να με υπερασπιστεί, χωρίς καν να με ξέρει, δείχνει άνθρωπο ανώτερο. Φυσικά. Θα μπορούσε κάποιος άλλος να πει τόσο γενναία. Αποκλείεται. Ή και με μεγαλύτερη ευγένεια. Αυτό και να αποκλείεται. Δεν βρίσκεις κι εσύ του Ανέτ πως είναι αρκετά εμφανίσιμος. Εμφανίσιμος μόνο. Πως έχει παράστημα εντυπωσιακό. Καλευστικός, σαν λαμπάδα. Και πως τα λόγια του και οι πράξεις του
πως είναι σκληρό. Και αμήλικτο να μας επιτρέπει να βρισκόμαστε. Για να απολαμβάνουμε την αγάπη μας, υπαγορεύουν οι ουρανοί. Αυτό ακριβώς θα σας έλεγα και εγώ. Όμως, καλή μου του Ανέτ, πιστεύεις ότι με αγαπάει όσο λέει. Αυτά τα πράγματα πρέπει να τα βλέπουμε με μεγάλη επιφύλαξη. Οι αληθινές αγάπες μοιάζουν πάρα πολύ με τις ψεύτικες. Έχονται εγώ άντρες και άντρες να κάνουν ψέματα και αγαπάνε. Οι καλύτεροι ηθοποιοί αυτούς δουλεύουν. Αχ, το Ανέτ μου, αυτό είναι τι το λες τώρα. Είναι δυνατόν να λέει αυτά που λέει. Με τον τρόπο που τα λέει. Και να μην είναι αλήθεια. Αυτό θα το μάθουμε πολύ σύντομα. Στο γράμμα που σας έστειλε χθες, έλεγε ότι θα έρθει να συζητήσει σε γάμο. Αυτή λοιπόν θα είναι η καλύτερη απόδειξη. Έτσι θα μάθουμε αν λέει αλήθεια ή όχι. Αν δω πως με ξεγέλασε το Ανέτ, δεν θα πιστέψω πια κανέναν άντρα στη ζωή μου. Από και τον πατέρα σας. Ουφ, σε λάθος. Λοιπόν, κόρη μου, έχω να σου πω σημαντικά νέα και σίγουρα δεν περιμένεις. Σε ζητήσανε σε γάμο και χαμογελάς, Ξέρεις, η λέξη γάμος φέρνει χαρά στα νέα κορίτσια. Και από ό,τι βλέπω, δεν χρειάζεται να σου ρωτήσω άμα θέλεις να παντρευτείς. Σεβαστέ μου πατέρα, χρειάζομαι δική σου επιθυμία. Χαίρομαι που έχω μια τόσο υπάκου κόρη και χαίρομαι που πιστεύω θα σε δώσω εκεί πέρα που σε ζήτησαν. Πατέρα, η θέλησή σου, υποχρέωσή μου. Η γυναίκα μου και η μητριά σου χρόνια μου λέει να σε κλείσω στο μοναστήρι. Και εσένα και τη μικρή σου αδερφούλα τη Λοϊζόν. Ναι, η Γαϊδούρα. Ξέρει τι κάνει. Και με το γάμο σου δεν συμφώνησε καθόλου. Αλλά εγώ την αγνώρισα για άλλη μια φορά. Αχ, πατέρα, σας ευγνωμονώ που την αγνοήσατε. Ναι, κύριε, μένω και εγώ σας τον αναγνωρίζω. Το πιο λογικό πράγμα που έχετε κάνει σε όλη σας τη ζωή. Δεν έχω γνωρίσει ακόμα τον νερό, πάντως έμαθα πως θα μείνουμε ευχαριστημένοι. Και εγώ και εσύ. Να είστε σίγουρος, πατέρα, θα σας αρέσει και εσάς. Γιατί, το ξέρεις? Τώρα που συμφωνήσατε κι εσείς, μπορώ να σας ανοίξω την καρδιά μου και εγώ. Δεν σας κρύβω πως συναντηθήκαμε τυχαία πριν μια εβδομάδα. Αλλά είμαι σίγουρη πως η συμπάθεια που νιώσαμε ένας από τον άλλο από την πρώτη στιγμή τον έκανε να με ζητήσει. Αυτό δεν μου το είπαν. Πάντως έμαθα πως είναι ψηλός και καλοφτιαγμένος. Ναι, πατέρα. Και με ωραίο παράστημα. Ω, ναι. Όμορφος. Πολύ. Τίμιος. Τιμιότατος. Ξέρει και ξένες γλώσσες. Αρχαία ελληνικά και λατινικά. Αυτά δεν πρόλαβα να το μάθω. Και σε 3 μέρες παίρνει την άδεια του γιατρού. Μη μου πείτε. Ούτε αυτό πολλά δεν τα μάθεις. Όχι, ποιος σας το είπε. Μα ο κύριος Πριγκόν βέβαια. Και το ξέρει ο κύριος Πριγκόν. Τι ερώτηση είναι αυτή? Και βέβαια το ξέρει ο κύριος Πριγκόν. Ο ανιψιός του είναι. Ο Κλεάντη είναι ποιος τον κύριο Πριγκόν. Ποιος Κλεάντη? Μιλάμε για τον ρόλο που συζήτησε. Ναι. Το γιο του αδερφού της γυναίκας του, του κυρίου Διαφοαρής. Το όνομα του νεαρού Διαφοαρής είναι το Μα και όχι Κλεάντη. Και ο γάμος κανονίστηκε σήμερα το πρωί που μιλούσαμε εγώ, ο κύριος Φλεράν και ο κύριος Πριγκόν. Τι έπαθε, γιατί και κατάπληξη? Γιατί πατέρα, κι άλλον μου μιλούσες κι άλλον είχα πω στο μυαλό μου. Καλά, κύριε. Τι βλακεία πήγατε και κάνατε. Εσείς με τέτοια περιουσία πήγατε και δώσατε την κόρη σας σε πρωτόκολλο γιατρό. Ναι, την έδωσα και σαν να δώσουμε λόγο σαν αδέστατη. Α, ο Χριστός σε Παναγία, είναι εμείς τα καλά, κύριε. Μόλις ανοίξω το στόμα μου αρχίσετε και με βρίζετε. Ούτε μια σύντηση δεν μπορούμε να κάνουμε ψυχραιμία. Και πρώτα, τι σας έπιασε και είπατε μία σε ένα τέτοιο γάμο. Έχετε κανένα σοβαρό λόγο? Ναι, έχω σοβαρό λόγο, σοβαρό. Ξέρεις τι σημαντικό είναι για μένα? Να έχω μέσα στην οικογένειά μου γιατρούς, συνταγές, γραμματές και φάρμακα. Μπορεί σημαντικό είναι για σας, αλλά και αυτό πρέπει να το ζητήσουμε με ψυχραιμία. Κύριε, πείτε μου, με το χέρι στην καρδιά, είσαστε όντως άρρωστος? Βρε ηλίθεια, βρε μουλάρα. Έχεις την αλήθεια να με ρωτάς αν εγώ είμαι άρρωστος? Καλάκι, είστε άρρωστοι και πιο άρρωστος. Αυτό ας το θεωρήσουμε δεδομένο. Αλλά η κόρη σας δεν είναι άρρωστη και πρέπει να βρει έναν άντρα από δικού της. Εκείνη λοιπόν, γιατί να πάρει γιατρό? Γιατί εγώ χρειάζομαι γιατρό. Και είπα που η κόρη μου θα πάρει αυτόν που στη συνέχεια θα σώσει τον πατέρα της. Τι άλλο θα ακούσω, Παναγία μου? Κύριε, μου επιτρέπετε ως άνθρωπος του σπιτιού σας να σας δώσω μία συμβουλή? Δώστε. Ξεχάστε αυτό το γάμο. Γιατί? Γιατί η κόρη σας δεν αποφέρει καθόλου. Καθόλου. Και ο καθόλου δεν γίνεται. Η κόρη μου. Ναι, η κόρη σας. Εδώ είναι, θα σας τα πει και μόνη. Δεν θέλει να έχει καμία σχέση. Ούτε με τον κύριο Διαφορής πατέρα, ούτε με τον κύριο Διαφορής γιο, ούτε με κανέναν κύριο Διαφορής σε όλο τον κόσμο. Η κόρη μου δεν θέλει καμία σχέση. Αλλά εγώ θέλω καν να τη ζήσει με αυτήν την γιατρό που γίνεται. Γιατί να ξέρεις, αυτός ο γάμος έχει μόνο ωφέλη. Ο κύριος Πριγκόν είναι ανήπαντος. Και ο κύριος Διαφοαρής έχει μονάχα ένα γιο. Οπότε όλη η περιουσία θα πέσει στον νεαρό Διαφοαρής. Και ο κύριος Πριγκόν έχει εισόδημα ως 8.000 φράγκα το χρόνο. Ναι, και πόσους θέλεις να τάχω κάθε χρόνο για να έχετε και εισόδημα? 8.000 φράγκα είναι σεβαστό ποσό. Μωρέ καλά και άπια θα λέτε εσείς, αλλά εγώ επιμένω στη συμβουλή μου. Βρείτε της άλλον άντρα. Δεν της πάει καθόλου να γίνει κυρία
διαφορείς. Θα τις κάνω μπάνες πάρε. Α, φαίνεται ότι για τέτοια πράγματα. Τι τόλμησες και είπες, για να τα πεις τα πράγματα. Αυτά, ότι δεν θέλετε κι εγώ μου και λέτε, μην τα λέτε. Γιατί να μην τα λέω, αφού δέχτηκα. Γιατί ο κόσμος θα πει ότι δεν ξέρετε. Ο κόσμος ας πει ό,τι θέλει. Εγώ λέω τι θέλω εγώ. Και η κόρη μου θα υπακούσει σε αυτό που της είπα. Δεν πρόκειται και θα το πείτε. Άμα δεν πρόκειται να την κλείσω μαστήρι. Ούτε αυτό πρόκειται. Γιατί νομίζεις ότι δεν πρόκειται να την κλείσω μαστήρι. Γιατί δεν σας αφήσει να και σαν Θα μου αφήσει και θα μου παραβήσει. Είναι μη σε καλή. Δεν κάνει να θυμώνετε. Άλλος άνθρωπος. Ένα έχω να πω. Και της δίνω εντολή. Η κόρη μου θα πάρει το νερό διαφορής. Και εγώ θα της απαγορεύσω να το κάνω. Εσύ, γιατί ποτέ για υπηρέτρια. Αυτοδιάζεσαι στον κύριο τι. Ναι, όταν ο κυρίος έχει χάσει τα λογικά του, η σωστή και φρόνιμη πήρετρια οφείλει να το ξαναφέρει στα σωστά του. Γίνω, έλα εδώ. Δεν θα το κάνω ποτέ. Έλα εδώ, σου κάνω μόνος το Δεν ξύλο. θέλω να με δείτε το μάτι εμφανής. Αντρελή κόρη μου, και τα δικά κούργα. Πατέρα, μην τα αλλάξετε, θα πάθετε κι άλλες αρρώστιες. Άμα δεν την πιάσεις, σε κατεραστώ. Και εγώ μας ακούς θα το αποκλειώσω. Ουφ, ουφ, ξεθεώθηκα. Απορώ γιατί δεν πέθανα ακόμη. Μπελή, Αποτύχησε με. με εισήγησα, μου είχε ανέβει το αίμα στο κεφάλι. Θα σου το δεκάσω εγώ. Ποιος σε τάραξε εγώ. Αυτή η λάδια το ανέβη που είχε τελειώσει ο τσίποτη. Καλά, μην ταράζεις με τις γονές. Δεν αξίζει τον κόπο. Με έκανε έξαλο αγάπη μου. Έλα, ρέμισε δικαίωμα. Σου έχω πει τόσο γερά να τη διώξεις. Για να τη διώξω, σαν πως θα βρω καλύτερη. Όλοι οι πρέτρες στις μέρες μας, είτε άντρες είτε γυναίκες, έχουν και τα λατώματά τους. Και εμείς πρέπει να ανεχόμαστε τα λίγα λατώματά τους, όταν έχουν και αρκετά προτερήματα. Λοιπόν, είναι έξυπνη, πρόχειρη, λεφταρού και προπάντων είμαι και πιστή. Τις μέρες μας πρέπει να προσέχουμε πολύ ποιους βάζουμε στα σπίτια μας. Ιωαννέ, που είσαι? Εδώ, κυρία. Γιατί θυμάσαι τον άντρα μου? Εγώ, κυρία. Προς Θεού. Πάντα κάνω ό,τι χρειάζεται για να μην εγκύρεις ευχάριστα. Άκου τι λέει τα κούργα. Μας είπε ότι θέλει να δώσει την κόρη του στο δωμάτιο φορείς. Και του είπα κι εγώ ότι καλό είναι κι αυτό, αλλά ακόμα καλύτερο είναι να την κλείσει σε μοναστήρι. Καλά, δεν είπε και τίποτα κακό. Και μεταξύ μας τώρα καιρός καθημένο. Τα μοναστήρια έχουν βελτιωθεί. Δηλαδή, αγαπημένη, δίνεις δίκιο στην υπηρέτρια και όχι στην σύζυγό σου. Άκουσε τι σου είπα, μου βγάλε μια γλώσσα. Να! Και έτσι άκουσα και έτσι επίσης να καλένει. Έλα τώρα, ηρέμησε. Ιωαννέ, αν σε αναταράξω λίγο, θα σε διώξω από εδώ μέσα. Και μας βγήκα από εδώ. Έλα, φέρε μου τώρα το πατώ με την πούλα του και μερικά μαξιλάρια να βολέψω τον χρόνο. Αγάπη μου, τα χάλια σου έχεις. Δεν σου έχω πει να κατεβάζω σκούφο μέχρι τα αυτιά. Τα αυτιά βάζει, ανοίξεις όμα να μιλήσεις, κάνει ρεύμα και φράτ θα πας στο περιοχό. Είσαι μόνη μου παρηγοριά. Έλα, σήκω τώρα να σου βάλω αυτό από κάτω. Και αυτό στο πλάι για να σε στηρίζει. Και αυτό στο άλλο πλάι. Και αυτό για να κοιμάς την τάξη. Και αυτό για να κοιμάς την τάξη. Κακιάζει μπορεί να σε βρει. Δεν τα με σκάσεις, Έλα, τι έπαθες παραδείγμα. Σου είπα να μην ταράζεις. Δεν ξέρεις, αγαπημένη, τι κάταγμα είναι αυτή η γυναίκα. Να, αρρώστησα πάλι. Χρειάζομαι τουλάχιστον 7 εισπνοές, 8 κλείσματα και 9 βότανα. Άμα ηρεμήσεις δεν θα θες τίποτα. Αγαπημένη, είσαι η μόνη μου παρηγοριά. Καημένο, το λεπορημένο μου αγόρι. Και όπως σου λέω πάντα, θέλω να στήσω και έμπρακτα την ευγνωμοσύνη μου. Οπότε θέλω να κάνω τη διαθήκη μου. Ο Χριστός και η Παναγία και οι Αγίοι πάντες. Αυτό να μην το ξανακούσω. Και μόνο η λέξη διαθήκη προκαλεί ένα τριχύλο από οδύνη. Να πάψω να τη πιάσεις και να ειδοποιήσεις τον συμβολιογράφο. Παρόλες με τριχύλες το ειδοποίησα. Απ' έξω είναι. Ωστόσο με εμένα με ξανάβησε. Φέτον όμως μέσα. Μάλιστα, Παύλος. Ευτυχώς που το θυμήθηκε και εσύ. Γιατί εμένα το μυαλό μου είναι γεμάτο μόνο με την αγάπη μου για σένα.
έμπειρος και πολύ έτοιμος και καλός άνθρωπος. Γι' αυτό τη ζήτησε να έρθει εδώ πέρα σήμερα για τη ηθική που θέλω να γράψω. Αχ, τα ακούω και σπαρά στην καρδιά. Δεν τα μπορώ καθόλου τα πένσιμα. Κύριε, η σύζυγός σου εξής τις προθέσεις. Μα λυπάμαι. Δεν μπορείτε να της αφήσετε τίποτα με τη διαθήκη σας. Η διαθήκη μου είναι ό,τι θέλω γράφω. Μα δεν είναι έτσι. Στο Παρίσι ισχύει ακόμα το εθνικό δίκαιο. Και ως σε άλλες επαρχίες εφαρμόζεται ο κρατός νόμος. Εδώ όποια διαθήκη να κάνετε είναι άδικη. Στο Παρίσι δεν ισχύει η διαθήκη. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι η αμοιβαία ζωδωρά, στην οποία τα κανονίζει το ζευγάρι και αφήνει ο ένας τον άλλο την περιουσία του. Μα το ίδιο λέμε. Τη δωρεά, τη διαθήκη. Εσείς ούτε δωρεά, ούτε διαθήκη δεν μπορείτε να κάνετε. Και γιατί? Γιατί πρέπει να μην υπάρχουν παιδιά. Είναι δυνατόν να μην υπάρχουν παιδιά στο Παρίσι. Ενώ μεταξύ των δύο συζύγων, ούτε από το κοινό του γάμο, αλλά ούτε από τον προηγούμενο του πουθενά. Καθόλου παιδιά. Καθόλου. Ορίστε. Γι' αυτό έχουμε υπογεννητικότητα. Ωραία, αυτό είναι τώρα. Άκου τι σου λέει ο ειδικός νομικός. Εγώ έχω δύο παιδιά από τον προηγούμενο μου γάμο. Το γνωρίζω, άρα ούτε δωρεά, ούτε διαθήκη. Λυπάμαι. Και εγώ λυπάμαι. Το εθνικό δικαίωμα του Παρισίου είναι άδικο. Είναι δυνατόν να μην μπορώ να αφήσω στη χείρα μου. Όχι, σου λέγα αλλά άνθρωποι είμαστε. Είναι λοιπόν δυνατόν να μπορώ να αφήσω στη χείρα μου. Ό,τι έχω και δεν έχω. Αυτή με αγαπάει. Αυτή με φροντίζει. Αυτή όλα. Αφήστε. Θα μιλήσω με τον δικηγόρο μου και θα δω τι μπορώ να κάνω. Δικηγόρο. Το χειρότερο που μπορείτε να κάνετε. Οι δικηγόροι που έχει περισσία είναι στήρια άνθρωποι. Για αυτούς. Το μεγαλύτερο έγκλημα είναι να κάνετε διαθήκη. Γιατί παρεμβαίνουν τον νόμο. Δύσκολοι άνθρωποι δικηγόροι και λίγο. Ψυχικώς διαστραμμένοι. Θεωρούν διαστροφή κάθε ευαισθησία της ψυχής που υπαγορεύει να κάνουν διαθήκη. Υπάρχουν άλλα άτομα που ποτέ άτομα πιο ευαίσθητα συστηματικά. Άνθρωποι που ψεύγονται να είναι αθόρυβα το να μεγαλώνουν. Πάντως γενικά, χρειάζεται ευελιξία. Αλλιώς εγώ θα μπορούσα να έχω τελειώσει καμία υπόθεσή μου και το επάγγελμά μου θα ήταν επίκως άχρηστο. Είχε δίκη η γυναίκα μου πως είστε και πολύ έμπειρος και πολύ έτοιμος. Γι' αυτό σας δίνουμε δύο λόγια για το τιμά μου. Θέλω να αφήσω τα πάντα στη λατρευτή μου σύζυγο. Και τίποτα, στο κάθε άλλο παράδειγμα αυτά, παιδιά μου. Τι μπορώ να κάνω? Υπάρχουν λύσεις. Μία είναι να βρείτε έναν κολλητό φίλο της κυρίας. Τι εννοείται? Διευκρινίζω. Ένας από τις κυρίες έχει στείλει το φίλο. Και σε αυτόν θα μεταβιβάσει με κάθε τύπο την περιουσία σας. Μετά ο εξωτερικός φίλος θα το μεταβιβάσει στη σύζυγό σας. Αν υπάρχει κι άλλος τρόπος. Εσείς θα υπογράψετε πως δείτε προστάτε σε διάφορους δανειστές. Και εκείνοι θα υπογράψουν πως δείτε προστάτε στη σύζυγό σας. Αφού λοιπόν έχουν υπογράψει και χρωστάνε πάνω στην περιουσία σας, θα την αφήσουν στη σύζυγό σας. Θα υπάρχει κι άλλος τρόπος. Θα μετατρέψετε όλη την περιουσία σας σε μελιτά. Και γραμμάτε πληρωτές του κομμιστή, θα τα βάλετε σε ένα παούλο και θα τα δώσετε στη σύζυγό σας. Χριστιανέ μου, γιατί μας δονείσαι με τέτοιες σκέψεις? Αν σου χάσω εσένα, Χρυσούσα, τι θα πεις ρε πια, το παούλο? Σωστά τα λες αγαπημένη. Ναι, αγαπημένη. Αν σε χάσω εσένα, Χρυσούσα, η ζωή του δεν πια κανένα νόμο για μένα. Και σε ακολουθήσω στο τάφο και να σου δείξω πόσο πολύ σ' αγαπάω. Για να μου το δείξεις. Αλλά σε παρακαλώ, δεν μου μιλάς από τώρα για το τώρα. Συγγνώμη, μήπως είναι πολύ νωρίς να βάζετε τα κλάματα και οι δύο. Φτάσουμε μέχρι εκεί και βλέπουμε. Αχ, κύριε, δεν ξέρετε τι σημαίνει συζυγική αγάπη. Αγάπη, να ξέρεις το πεθάνουμε ένα καημό. Ότι δεν σου έκανε ένα παιδάκι. Το χρυσοπλήρω. Μου έδωσε ένα σωρό φάρμακα, αλλά ακόμα. Όχι ακόμα μέχρι τώρα, δεν τα αφήνουμε και αυτό προς το παρόν. Να κάνουμε την περιουσία και μετά. Μην με θυμώνεις κι εσύ, το παιδί είναι το μόνο που δεν μπορεί να κάνουμε μετά. Έκαμε την περιουσία. Θα πάρω το παιδί όπως ακριβώς θα είπε ο κύριος Σιουρογράφος. Αλλά να τις εξασφαλίσω από τώρα. Να σας δώσω 20.000 χρυσαφράγματα. Εγώ κρυμμένα, σε ένα ντουλάπι, στον τοίχο πίσω από το κρεβάτι. Εκεί έχω και δύο γραμμάτια που κλειδώσει στο κομμιστή. Ένα τον κύριο Ναμό και ένα τον κύριο Σεό. Όχι! Δεν θέλω τίποτα από αυτά. Και πώς έξω κύριε μέσα στο ντουλάπι? 20.000 χρυσαφράγματα. Σου είπα να μην μου μιλάς για λεφτά. Και πώς είναι τα διαδραμάτια? Ένα 4.000 και ένα 6.000 λεφτά. Όλα τα λεφτά του κόσμου είναι επειδή μπροστά σε εσένα τι θα πρέπει. Τι γίνεται, θα κάνουμε τα χαρτιά για την περιουσία. Ναι, αλλά όχι εδώ. Πάμε σε ένα γραφείο που έχω δίπλα. Στήριξω στο μπράτσο σου αγαπημένη. Στηρίξω ρευτορικό μου αγόρι και άσε με να σου οδηγήσω. Από εδώ κύριε Δευτικά. Φαίνεται σχολιογράφο. Και άκουσα να λένε κάτι για διαθήκη. Αυτή η μητριά σας ησυχία δεν έχει. Να δείτε που κάποιο κόρπο παλικάρι να του φάει όλη την περιουσία. Δική του είναι. Ας τη χαρίσει ο Κουτούρφη. Μόνο τη δική μου καρδιά να μην χαρίσει ο Κουτούρφη. Άκουσες και μόνος σου το λογικό σχέδιο. Γι'
αυτό, σε παρακαλώ, μην με καταλήξεις. Η σημάνιση να πω σε αυτή την απελπιστική θέση που βρίσκομαι. Εγώ να σε καταλήψω. Καλύτερα να πεθάνω. Βέβαια η μητριά σας όλο πάει να αναφέρει με το μέρος της. Εμένα βέβαια πανταχώνει. Έχω σκέφτη πρέπει να θα βρω όχι μόνο έναν, αλλά πολλούς πρέπει να σε βοηθήσω. Στηριχτείτε πάνω μου. Όμως για να το καταφέρω αυτό πρέπει να κάνω την αδιάφορση σας και να είμαι με το μέρος της μητριάς και του πατέρα σας. Να χαρείς, βρες τώρα που είναι το πίσω, το πήραν και εγώ που με ετοιμάζουνε. Ιωάννε! Είναι αργά. Πάω μέσα γιατί με φωνάζουνε. Να μάθω τα αισθήματά της για μένα και να τη ρωτήσω τι αποφάσισε για εκείνη την απέσια πρόταση γάμου που της κάνανε. Μόλις τώρα το έμαθα και έτρεξα εδώ αμέσως. Και νομίζετε πως είναι εύκολο να μιλήσετε στην Αντζελίκη. Μπα, σχεδόν αδύνατο. Την έχουν είδα παρωμένη και δεν την αφήνουν ούτε να βγει ούτε να μιλήσει σε κανέναν. Μόνο η γρία η θεία της που είναι και πολύ καπάτσα κατάφερε και την πήγε μία φορά στο θέατρο. Που την είδατε κι εσείς και πάτε την πράξη. Γι' αυτό και σας ξεφύγει λέξη και θα πάμε όλοι χαμένοι. Μα γι' αυτό κι εγώ δεν έρχομαι εδώ σκλεάν ή ως υποψήφιος γαμπρός. Είναι φίλος μου ο δάσκαλος που κάνει ειδική στην Αντζελή. Και τον παρακάλεσα να έρθω εγώ μια φορά, δίθεν να αντικαταστήσω του. Ανά, ακούω τον πατέρα της. Και γίνεται εκεί πέρα στη γωνία που δεν τα πω στο κοιτάζω. Ο δάσκαλος έφυγε στην εξοχή και στείλε τον κύριο να σου κάνει το μάτι μου. Θεέ μου, γιατί επικάλεσε τον ύψος του. Τι σε ξάμισε τόσο. Όχι, δεν. Όχι και τι ναι. Κάτσε τάραξε. Τι σε τάραξε. Μια φοβερή σύμπτωση. Σύμπτωση. Παπά. Χθες βράδυ είδα στον ύπνο πως πέρναγα μεγάλη στεναχώρια. Η μεγαλύτερη του κόσμου. Και τότε μου παρουσιάστηκε ένας άνθρωπος ολόγης που δεν κύριο του βλέπω. Εγώ του ζήτησα βοήθεια και εκείνος με έβαλε από τη μεγάλη στεναχώρια μου μέσα. Να γιατί ξαπνιάστηκε μόλις είδα στο ξύπνιο. Τώρα δεν πήγα στον ύπνο. Χαίρομαι πολύ δεσποινής που απασχόλησα τις σκέψεις με μάτια κλειστά και με μάτια ανοιχτά. Να είστε σίγουροι δεσποινής πως σε όποια δυσκολία να δείτε, δεν θα παραλείψω να σας βοηθήσω. Μα το Χριστό κύριε, παίρνω πίσω εκείνο που σας έλεγα χθες και σας διαβεβαιώνω ότι συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Να, έρχονται δύο διαφορείς, πατέρας και γιος. Κύριε, τι γαμός είναι αυτός που διαλέξατε. Κούκλος και πανέξυπνος. Δυο λέξεις είπε και με κέρδισε. Η κόρη σου θα ξετελαθεί άμα τον δει και θα μαγευτεί άμα τον ακούσει. Κύριε, όπως ήρθατε, δεν θα μπορέσει να γίνει το μάθημα σήμερα. Παρακαλώ, αποχωρήστε. Μάλιστα. Από εδώ. Χαίρετε κύριοι. Ο κύριος Πλουτρόμου είχε απαγορεύσει. Το επαγγέλμα της και εσείς ξέρετε τι κινδυνεύω να πάθω. Εμείς κατά τη σκέψή μας είναι και αναδική και προσωπική. Χρειάζομαστε να πεθάνουμε στους ασθενείς και όχι να τους δημιουργούμε προβλήματα. Κύριε, έχουμε μεγάλη χαρά. Όταν θέλεις να μας δεχτείτε και να μας κάνετε σαν τιμή, να μας δέχετε να σκεμμέρετε. Αλλά και τα επάγγελμα θα συνεχίσουμε. Και αφού τα είπαμε και τα ξεκαθαρίσαμε, σας παρουσιάζω το γάμο του Ρωμάου. Και μου χαιρέτησε. Νομίζω πως η σειρά χαιρετισμού ξεκινάει από τον πατέρα. Ακριβώς. Κύριε, ήρθα να προσφέρω τους χαιρετισμούς μου, την ευγνωμοσύνη μου, την αγάπη μου και τον σεβασμό μου. Σε εσάς σας θεωρώ δεύτερο πατέρα μου. Και να σας τονίσω πως σε εσάς είμαι πιο υποχρεωμένος από όσο στον πρώτο και βασικό πατέρα μου. Γιατί αυτός ενώ με γέννησε. Άρα με δέχεται, γιατί δεν μπορεί να κάνει και αλλιώς. Ενώ εσείς με διαλέξατε. Εκείνος με κράτησε στην αγκαλιά του, γιατί δεν μπορούσε να κάνει και αλλιώς. Ενώ εσείς με αγκαλιάσατε από παρουσία. Η συγγένεια με αυτόν είναι θέμα σαρκικό.
Δηλαδή, αφού με έσπηρε, δεν μπορούσε να κάνει γιατρός. Έσπηρα μαζί σας είναι θέμα πνευματικό. Δηλαδή, σας άρεσε να διαλέξετε. Και επειδή είναι πνευματικές λειτουργίες είναι ανώτερες από τις αρχικές, εγώ είμαι πιο υποχρεωμένος σε εσάς παρά στον πρώτο και αυθεντικό πατέρα. Και προσφέρουμε οικειοθερώς για θυσία, αφού θα συγχαίρεψουμε έτσι κι αλλιώς. Γι' αυτό ήρθα εδώ να υποβάλω με κάθε ταπεινότητα και ευλάβεια. Μπράβο στα πανεπιστήμια που βγάζουν τέτοια διαμάντια. Καλά τα είπα, παπά. Χάρισα με παιδιά μου. Χαίρετε τον κύριο. Παπά, μπορώ να του φιλήσω. Δίαμε, είναι ιδιαίτερη χαρά που σας κάνω δεύτερη μητέρα. Δεν είναι γυναίκα μου. Κόρη μου είναι. Και πού είναι η γυναίκα σας? Παπά, μου άλλαξαν τη σειρά. Μου είπες δεύτερη χαιρετάω τη μάνα και τι την ύφη. Τι να κάνω, να περιμένω? Όχι, άρα να τελειώνουμε και λες την άλλη δεντρολόγια που θα έρθει. Δεσποινής. Στην αρχαία Αίγυπτο υπήρχε ένα αρχαίο άγαλμα που έβαζε αρχαίους αρμονικούς ήχους. Οπότε ήταν πάνω του οι ακτίνες του αρχαίου υλίου. Έτσι και εμένα μου έρχεται να πω γλυκά και αρμονικά λογάκια. Τώρα που φωτίστηκα από τον ήλιο της ομορφιάς σας. Δεν είναι καθόλου έτσι. Για άλλη διαπίστωση, οι επιστήμονες έχουν προσέξει πως τα ηλιοτρόπια είναι πάντα προς το γήπεδο ήλιος. Έτσι και εμένα η καρδιά μου στο εξής θα μιλάει πάντα στους ήλιους των ματιών σας. Έχω κι άλλο παράδειγμα, το τοπολικό αστέρα. Αλλά θα το αφήσω να σας τα πλήξω μια επόμενη φορά. Προς το παρόν, καταθέτω την καρδιά μου στον κόμμα των σωματικών σας προσόντων και θέλω να ξέρετε πως μόνος ο σκοπός είναι να γίνω ταπεινός, υπάκουος και πιστός υπηρέτης της συντόσης. Διαβασμένος νέος, υποστηρίζει πανεπιστημιακά όλες τις ιδέες που λέει. Τα παρακαλάμε όλοι να αρρωσταίνουμε και να μας αναλάβουμε αναλοφία του. Όχι επειδή είμαι πατέρας του, αλλά τι να σας πω, είμαι πολύ περήφανος γι' αυτόν. Όσοι τον γνωρίζουν, διαπιστώνουν πως δεν έχει κανένα λάθο. Σαν παιδί, ποτέ δεν υπήρξε ζωηρό, ούτε καν ξύπνιο. Πάντα ήταν μαλακός, ήρεμος και λιτομήτος. Γενικώς τον διέκρινε μια μούγκα και ποτέ δεν έπαιζε εκείνα τα παιχνίδια που παίζουν τα παιδιά. Με το ζόρι τον μάθαμε διαβάσει. Και στα 9 του δεν ήξερα ακόμα την αλφάβητο. Αλλά εγώ είχα άποψη. Έλεγα καλύτερα έτσι. Το δεν τρομαντίζαμε, βγάζει το καλύτερο κακό. Στο σχολείο κύριε ζορίστηκε πολύ, αλλά σπρώξε με την αγκαλιότητα και την επιμέλειά του, κατάφερε να πάρει το πολυτελείο του. Και στο πανεπιστήμιο δεν υπήρξε φοιτητής που να ζάλισε τόσο τους καθηγητές του. Σε όλα τα θέματα ήταν φανατικός ατούρκος και υποστήριξε την απόψή του με τις πιο περίεργες πτυχές της λογικής. Και να τονίσω πως είμαι ακόμα περήφανος και γιατί σε αυτό είναι ίδιος με μένα. Είναι τυφλά προσκολλημένος της θεωρίας των προγόνων μας. Έχω γράψει μια μονογραφία εναντίον αυτών των κυκλοφοριακών που βλακωδώς υποστηρίζουν πως το αίμα κυκλοφορεί σε όλο το σώμα. Ideas. Αυτή τη μονογραφία θέλω να την προσφέρω σε εσάς. Ο πατέρας σας φυσικά για να γνωρίσετε το πνεύμα μου όταν ακόμα ήταν στα προγενικότερη μορφή. Μη χειρότερα, τι να το κάνω εγώ αυτό. Φέρ' το εδώ. Έχει και εικόνες, σε καμιά κρεβατοκάμαρα θα το κρεμάσουμε. Επίσης, Δεσποινής, προτείνετε τον πατέρα σας φυσικά, σας καλώ σε νεκροτομή σε σωματοτουλής κυρίας. Παρουσιάζω μια μονογραφία περί ανατομίας και πιστεύω θα το δεχτείτε πολύ. Άλλοι πάνε στο θέατρο, άλλοι στην όπερα. Εκείνος θα την κεράσει μια νεκροτομή που θα της μείνει αξιάκριστη. Θα της ακολουθεί για όλη τη ζωή. Δεν σου έχεις νεκροτομή. Ακούστε αυτό λοιπόν. Να είναι το σώμα σου καμβάς, τα χείλη μου πινέλο, να ζωγραφίζω τις στιγμές, να δεις πόσο σε θέλω. Αν βγει το σώμα σου καλό, στο Λούβρο θα σε βάλω, με έργα τέχνης γύρω σου και φως να σε προβάλλω. Ραμπκινοτινάδες τώρα. Συνεχίζουμε το πρωτοβουλίο. Οι ικανότητες του και τη διαιώνιση του είδους είναι μοναδικές. Ως για τον Σπάρτη διαβεβαιώνω πως τέτοια φυσικά προσόντα σπάνια ρεύεται άντρας. Κύριε, με όλα αυτά τα προσόντα που μας λέτε, γιατί δεν τους στέλνετε στη Βασιλική Αυλή να κάνει συντετονία. Γιατί εγώ κύριε, δεν θέλω να μπλέξω γιος με βασιλικές αυλές και τέτοια. Ο γιατρός πρέπει να γιατροφορεί τον απλό λαό. Στον απλό λαό κάνεις τη δουλειά σου, πληρώνεσαι. Κάνεις το λάθος σου, πάλι πληρώνεσαι. Ενώ τις αυλές και στα τέτοια, κάνεις το λάθος και την πληρώνεις ακριβά. Εμείς οι γιατροί πρέπει να εφαρμόζουμε τους κανόνες της επιστήμης σωστά. Και από εκεί και πέρα, ο Θεός είναι μεγάλος. Ενώ με τους φρανούς και τους επώνυμους είναι σκέτη φρίκη. Όταν αρρωσταίνουν, θέλουν οπωσδήποτε να τους κάνουμε καλά εμείς. Οι επώνυμοι είναι πλεονέκτες και στη ζωή και στην αρρώστια. Τα χαίρουν όλα δικά τους. Η δουλειά του γιατρού είναι να γράφει τη συνταγή και να πληρώνεται. Τώρα ασθενής γιατρευτεί ή όχι, είναι δουλειά του ασθενούς και όχι του γιατρού. Ακριβώς. Εμείς με την πόρτα να δουλεύουμε τον ασθενή, όχι και να το κάνουμε καλά. Ο γιος του κύριου Διαφορής.
Κυρία μου, ο ουρανός σας έχει απονέμει τον τίτλο της πεπεράς. Είναι η φυσική σας κατάσταση. Κύριε, χαίρομαι που θα την κατάλληλη στιγμή να σας γνωρίσω. Ενώ η φυσική σας κατάσταση που είπα, ξαναλέω, είναι μια κατάσταση που... Να, με κόψατε τις μέσεις της πρότασης. Και τώρα η μνήμη μου κόκκωσε. Τώρα δεν ξαφνικώνει. Ας το Αγάπη, άρχισες και έχασες την ωραία συζήτηση που είχαμε. Ναι, για το άγαλμα στην Αίγυπτο που έγινε λουλούδι και εδώ είμαστε Ηλιοτρόπιο. Κόρη μου, έλα, δώσε στα μέρα το χέρι σου και βέβαια σου το είσαι τη σύζυγος. Παπά, παπάκια, αυτό που σου λέω. Ω παπά, δεν μπορώ τόσο απότομα. Αφήστε να γνωριστούμε καλύτερα και να αφήσει ανάμεσά μας αυτή η ομοιβαία συμπάθεια. Δεν είναι απαραίτητη για κάθε τέλειο γάμο. Σε μένα δεσποινής, αυτή η συμπάθεια δεν περιμένει ώρα να ανθίσει. Είναι η φύσικα το λουλούδι. Δεν χρειάζεται να περιμένω άλλο. Ναι, εσείς έχετε μια γενικότερη ευκολία σε όλα. Όμως εγώ είμαι αλλιώς. Και ομολόγω πως τα προσώπησα που έχω δει μέχρι τώρα δεν μου κάνουν και τεράστια εντύπωση. Μην σε χώνευτο. Θα δεις άλλα μετά το γάμο. Όχι, παπά, δώστε μου λίγο χρόνο, σας παρακαλώ. Ο γάμος είναι ψυχικά ζωτό. Δεν είναι καταναγκαστικάτισμα. Και αν ο νέος κύριος είναι πραγματικά κύριος, δεν θα δει γυναίκα του, μια κοπέλα που παντρεύει με το ζώο. Νέκο κονσεκουέντια! Δεν έχουμε την άποψή σας δεσποινής. Μπορώ να είμαι κύριος και να δεχτώ να σας πάρω, αφού ο πατέρας σας σε μένα θέλει να σας δώσει. Θα κάνω τα πάντα, αλλά δεν έχουμε κουβέντα σε ό,τι αφορά τον ερωτά μου. Μα η μεγαλύτερη απόδειξη του έρωτα είναι η υποταγή σε επιθυμίες της κοπέλας που αγαπάτε. Distingo ή τι διακρινίζω δεσποινής. Σε θέματα άσχετα με τον έρωτα, κονσέντε ή τι συμφωνώ. Αλλά σε ό,τι αφορά τον έρωτα, νέκο ή τι αρνούμε. Άδικα χάνετε τα λόγια σας. Το παλικάρι μόλις τώρα τελείωσε τις σπουδές του και έχει τις λατινικούρες έτοιμες. Επιτέλους, τι σας έχει η ψυχή σας. Λίγο σας πρέπει να γίνετε γυναίκα γιατρού. Φαίνεται πως κάτι ποιον άλλον έχει στο μάτι. Για να συμβαίνει αυτό κυρία, θα είναι άτομο που επιτρέπει εκεί για τιμή. Μη χειρότερα, και εγώ τι λέω εδώ μέσα. Το κορόιδο. Αγάπη, εγώ στη θέση σου δεν την πίεσα καθόλου να παντρευτεί. Εγώ ξέρω τι θα έκανα. Και εγώ ξέρω τι θα κάνετε, όπως ξέρω και τις εξαίρετες διαθέσεις απέναντί. Όμως προσέξτε, γιατί οι συμβουλές σας μπορεί και να μην πιάσουν τώρα. Ορίστε συμπεριφορά! Τα κορίτσια των καλών οικογενειών έφτασαν να περιφρονούν τις πατρικές εντολές. Πάνε οι εποχές που οι κοπέλες είναι σεβαστικές. Ο σεβασμός κύριε έχει τα ωριά του. Η νόμικη λογική δεν ισχύει πάντοτε και πάντα. Σαν να λέμε θες να παντρευτείς, αλλά θα διαλέξεις αυτό που σου κάνει εσένα και έτσι. Αν ο παπάς ακούει κάποιον που να μου αρέσει, θα τον παρακαλέσω τουλάχιστον να με δώσει κάπου που δεν θα το πείσει ποτέ. Κύριε, συγγνώμη για αυτά που ακούτε. Κάθε κοπέλα παντρεύει, δεν θα σου πω. Εγώ θέλω να βρω άνθρωπο που θα τον αγαπήσω και θα το αποζητώ για όλη τη ζωή. Εμένα λέει. Υπάρχουν γυναίκες που παντρεύονται μόνο και μόνο για να γλιτώσουν την ερωτομηνιά. Και μετά δεν το θέλουν. Υπάρχουν κι άλλες, κυρία, που θέλουν το γάμο και το φόρο επιχείρηση. Αυτές παντρεύονται για δύο λόγους. Τα δωράκια πριν από το γάμο και τη διαθήκη του άντρα τους μετά το γάμο. Δεν κρατάνε ούτε τα του σχήματα που το τελευταίο που μοιάζει είναι ο καημένος άντρας. Ξέρεις τη φλιωρία σου σήμερα, τι ένωσες άρρη με αυτά που είπες. Τι είπα, ό,τι είπα, αυτά ένωσε. Είσαι τόσο εννοητή που δεν δίνω καμία σημασία στα λόγια σου. Α, κυρία, ξέρω τι θέλετε, να μου καταφέρετε να σας προσβάλλω. Δεν θα σας κάνω κάτι. Η ανέβειά σου δεν έχει όρια. Α, μάτε σε κόπο σας. Έχεις τόση γυναίκωση, τόση ευνάβεια, που όλες αποφεύγουν. Κυρία, μην με προκαλείτε μάτε, για να σβήσω κάθε δύναμη που με αναφέρετε. Φεύγω. Πριν φύγεις, ένα έχω να σου πω. Σου δίνω περιθώριο 4 μέρες. Θα σου παντρέψω τον πρωτοκύριο ή να σε κλείσω στο μοναστήρι. Μην τεράσεις, αγαπημένη. Το θέμα τον έλαβα προσωπικά. Άρα, δύο θέματα προσωπικά. Της προσωπικής υγείας που πάει χάλια και της προσωπικής του κόρης που πάει λίγο πιο χάλια. Σας αφήνω λοιπόν να χειριστείτε αυτά τα διαζωτικά θέματα και φεύγει και θα κάποιες πολύ επίγουσες δουλειές. Χρυσέ μου, δεν θα αρχίσει να γυρίσει. Όσο γίνεις έξω, ρωτά μου, παίρνει και ψυχολογράφη και πες μου να τσακιστεί να φλάξει αυτό που ξέρεις. Άλλο θα το κάνω. Γεια σου, Μαθηνέλα. Γεια σου, μοναδική μου αγάπη. Απίστευτο πόσο με λατρεύει αυτή η γυναίκα. Κύριε, εμείς να πηγαίνουμε. Πριν φύγετε, μπορείτε να μου κάνετε μια εξπρές εξέταση. Φυσικά, ειδικό δικαίωμα. Το μα πιάσω το άλλο χέρι του ασθενούς και μετά τους κρυμούς που να είμαστε και κριτικές με τους δικούς μου. Πού είναι εσύ. Το ρωτάω στα λατινικά, τι λέει επί του θέματος. Δίκο. Δηλαδή λέω πως ο σφιγμός του κυρίου είναι σφιγμός κυρίου ασθενούς. Σωστά. Παρατηρώ μια σφιγμική αριθμία. Πολύ σωστά. Που συχνά επανέρχεται σε κανονικότητα. Ακριβώς. Και αυτή η εναλλαγή σφιγμικής συχνότητας υποδηλώνει παρέχηση του σφιγνός. Δηλαδή πρόβλημα με το σπλήνα. Θαυμάσου. Ο κύριος Πριγών λέει πως το σηκώτη μου έχει πρόβλημα. Εσείς λέτε σπλήνες. Τελικά είναι ο άσπληνας ή η σπλήνα. Τι ρωτάω, ήθελα να ξέρω ένα υλικό ή θηλυκό, το όργανο από πάσχη. Τα όργανα στην ιατρική είναι ουδέτερα. Τώρα, σηκώτη πλήνας δεν έχει κάποια σημασία. Σημασία έχει ότι υπάρχει πρόβλημα. Και ελπίζω ο θεράπων γιατρός σας να σας σύστησε να τρώτε μόνο ψυχρό. Όχι, μόνο βραστό. Βόδι. Χαρίστε, εγώ βόδι. Όχι προς Θεού, το κρέας μου τρώω βραστό. Μόνο βόδι. Βέβαια, βραστό ή ψυχρό δεν έχει σημασία. Ο γιατρός είναι πολύ καλός και ξέρει τι λέει. Γιατρέ, μία ερώτηση.
Στον αυγό, πόσους κόκκους ανατιούν. 6, 8, 10, 12, δεν έχει σημασία, πάντα στο αριθμό. Αλλά στα χάπια προσοχή! Πάντα μονό αριθμό. Χαίρετε κύριε, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Άρα το μάθω. Ξαναγύρισα καλά για να σου πω κάτι σημαντικό. Περνώντας από το δωμάτιο του Τσανζελή, είδα να μιλάει με έναν νεαρό που μόλις μαντρήθηκε, το έσκασε. Νεαρός με την κόρη μου, μάλιστα. Ήταν μπροστά και η μικρή σου κόρη, ο Λουιζόν, ρώτατε για να μάθει περισσότερα. Καλά, σε φεύγεις. Πες να έρθει αμέσως. Α, το πάλι κότσι. Γι' αυτό μου λάρωσε και δεν ήρθα το καπέρο που της έφερα. Ναι, πλησιάζει πιο κοντά. Πιο κοντά. Γύρνα από εδώ. Ψηλά το κεφάλι. Κοίταξε με. Ακούω. Ορίστε. Είπα. Τι είπατε. Ότι ακούω. Τι ακούτε. Δεν έχεις τίποτα να μου πεις. Ακατάλαβα. Βαρεθήκατε και θέλετε να σας πω ένα παραμύθι. Ξέρω δύο. Το ένα είναι το τεμάρι του Βαϊγάρου και το άλλο είναι ο Λεπουκιοκόπαρας. Μου τα έμαθα προχτές. Ποιο από τα δύο. Κανένα. Και τότε τι θέλετε. Αχ, κατρεγάρα, ξέρεις τι θέλω. Όχι, παπά μου, σορκίζομαι. Και τι σαν υπάρχει. Εγώ, παπά μου. Ναι, εσύ. Δεν σκοπεύεις αμέσως και να μου λες ότι βλέπεις. Μάλιστα. Και αυτό κάνεις. Μάλιστα, παπά μου, αυτό κάνω. Έρχομαι και σου λέω ό,τι βλέπω. Και δεν είδες τίποτα σήμερα. Όχι. Τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως. Λες αλήθεια. Λέω αλήθεια. Ώστε έτσι, Τώρα θα σου δείξω. Όχι, παπάκα μου. Υποκρίτρια, θα πρέπει να τρέπεσαι. Δεν είσαι άντρας στο νότο της αδερφής σου. Με συγχωρείτε, παπάκα μου. Η αδερφή μου μου είπε να μην σας πω τίποτα. Όμως εγώ θα σας τα πω όλα. Μετά θα τις φας, γιατί είπες ψέματα. Και μετά βλέπεις. Συγγνώμη. Δεν τη δέχομαι. Μη με δίνετε. Θα σε δίνω. Μη με δίνετε. Θα σε δίνω. Μη με δίνετε. Μην επιμένεις, θα σε δίνω. Αχ, παπά μου, με τσακίσατε. Σταματήστε, πεθαίνω, πέθανε. Λουιζόν. Λουιζόν. Κοριτσάκι μου. Τι έπαθα. Σκότσα το παιδί μου. Λουιζόν. Ελάτε καλέ, παπά. Μην κάνετε έτσι. Μην πέθανε καλός. Αχ, παμπώνηρη με λαχτάρισες. Τέλος πάντων. Σου τη χαρίζω για μία και μοναδική φορά. Όμως θα μου τα πεις όλα. Όλα. Πιο όλα δεν γίνεται. Και πρόσεξε καλά. Έχετε ένα πουλάκι και μου τα λέει όλα. Αν πεις ψέματα, κακομοίρα μου. Εγώ δεν θα σας πω ψέματα. Αλλά κι εσείς δεν θα πείτε στην αδερφή μου που σας είπα. Σου είπα. Λοιπόν, ήμουν στο δωμάτιο της αδερφής μου και τότε πήγε ένας άνθρωπος. Τι άνθρωπος? Άντρας. Και εγώ το ρώτησα ποιος είναι και εκείνος μου είπε πως ήταν ο δάσκαλος οδικής. Α, μάλιστα. Τώρα κατάλαβα. Και μετά πήγε η αδερφή μου. Και του είπε, εσύ εδώ φύγετε, θα βρω τον πελά μου. Και εκείνος δεν έφερε. Και τι είπε? Της είπε διάφορα. Και αφού της είπε διάφορα, της είπε πως την αγαπάει. Και πως είναι η πιο όμορφη κοπέλα στον κόσμο. Και μετά έκανε έτσι και γονάτισε μπροστά της. Και μετά της φίλησε τα χέρια. Και μετά πήγε η κυρία Μητριά και ο άντρας τα έσκασε. Αλλά τίποτα? Όχι, παπά μου, τίποτα. Γιώμψε, έχετε το πουλάκι και κάτι μου λέει. Σοβαρά? Παπά, το πουλάκι λέει πως είναι σκάτι. Που δεν μου το είπες. Έπρεπε και είναι ψέματα, τότε δεν το πέργα. Θα σου πρόσεξε καλά. Όχι, παπά μου, πίστεψε, με ψέματα σου λέει. Αυτός το μάθω. Τώρα φύγε και είχαμε τους 14. Πήγαινε, είπα. Κανένα παιδί δεν είναι πια παιδί. Κανένα παιδί είναι πια και ένα πρόβλημα. Ίσως και παραπάνω. Ορίστε. Δεν με αφήνει τη στιγμή να συγχάσω και να ευχαριστώ τις αρεστίες μου. Δεν αντέχω άλλο. Λοιπόν, αδελφέ μου, πώς είσαι? Ο κύριος λοιπόν, δεν πρέπει να προσέχω. Κατατράω, πώς είναι? Χάλια. Δηλαδή τι έχεις? Τα πάντα. Αδυναμία. Ατονία. Αϊπνία. Όλα. Πόσο σε λυπάμαι. Εγώ με λυπάμαι λιγάκι παραπάνω. Αλλά έτσι είναι η ζωή. Ούτε μπορώ να κουνηθώ, ούτε μπορώ να μιλήσω. Μπορείς να ακούσεις. Λοιπόν, αδελφέ μου, σου βρήκα γαμπρό για την εξελίξη. Μην μιλάς καθόλου! Την έδωρα! Την έκλει! Της εχωτάσαμε σε μένα. Αύριο μεθαύριο από την κλήρωση μοναστήρι. Α, τι ωραία. Ωραία από την κλήρωση μοναστήρι. Όχι, ο αναστήφτης μου σου είπα για γαμπρό. Μια στιγμή. Γιατί μου έρχονται πάλι. Ένα μικρό άνθρωπο με τίθο. Έλα κύριε, ξεχάσετε ότι δεν μπορείτε να πατήσετε πέρα σε αυτό. Αυλεψία μου. Άλλη είμαι τόσο άρρωστος. Που κάθε ρωστιά μου κάνει ξεχνά την άλλη. Κύριε, να
συναντιά σας. Θα κάνω ό,τι μπορώ να τη βοηθήσω. Δεν ξέρω τι θα κάνετε, αλλά πρέπει να χαλάσετε αυτό το συνεργέσιο. Είναι εντελώς παράλογο. Και απορώ πως φινώθηκε στο κεφάλι του αδερφού σας. Έχω σκεφτεί εγώ ένα κόλπο. Να φέρουμε στο σπίτι έναν δικό μας γιατρό και να γελιοποιήσει τον κύριο Βρικό και τις ηλίθιες της αγιές του. Αλλά αφού δεν έχουμε δικό έχω σκεφτεί και ένα άλλο κόλπο. Τι κόλπο? Είναι μια απίστευτη ιδέα που σίγουρα θα γίνει πιστευτή. Αφήστε το όλο πάνω μου και εσείς κάντε μόνο αυτό που σας είπα. Ανάτος, έρχεται και ανακουφισμένος. Λοιπόν, αδερφέ μου, για να συνεχίσουμε τη συζήτηση, θα με υποσχεθείς κάτι. Ότι δεν θα φύγω. Δεν θα φύγω. Και στα λόγια μου θα πατάς ήρεμα. Θα πατάω ήρεμα. Και θα συζητήσουμε ψύχρεμα και χωρίς πάθος. Με έσκασες πια, πες το θέμα. Αδερφέ μου, δεν θα έχεις. Δεν είσαι άπορος. Δεν είμαι. Και έχεις μόνο μία κόρη να φέρεις. Δύο. Η Λουιζόν είναι μικρή. Δεν μετράει. Τρώει κι αυτό. Είναι μικρή. Συνεχίζω και μη με διακόπτεις. Αφού αδερφέ μου είσαι πλούσιος, γιατί θέλεις να κλείσεις την κόρη σου στο μοναστήρι? Γιατί αδερφέ μου, στην οικογένειά μου. Κάνω ό,τι θέλω εγώ. Δεν νομίζω. Η γυναίκα σου κάνει ό,τι θέλει. Και αυτή σε ρημάζει στην κρέβα του Μουρμούρα να κλείσει και τις δυο σου κόρες στο μοναστήρι. Τώρα μετράει και μικρή. Για το μοναστήρι ναι. Και σε ρωτάω, γιατί το θέλει αυτό η γυναίκα σου? Είναι τόσο καθολικής προσευχής που θέλει να καμερώσει καλά ο βρεφή τις δύο κοπέλες. Εκεί το μυαλό σας. Φαγωθήκατε με τη γυναίκα μου. Για όλα αυτή φταίει. Τι ασχολείστε μαζί της? Το αντίθετο. Είναι μια θαυμάσια σύζυγος και νοικοκυρά. Χωρίς κανένα συμφέρον που αγαπά στοργικά και εσένα και τα παιδιά σου. Ξεκαθαρίσαμε αυτό? Ας πούμε. Ωραία. Πάμε τώρα στην κόρη σου. Τι σε έπτυσε και πει στο γιόφτινο του γιατρού? Είναι ο μόνος τρόπος να αποκτήσω εσωτερικό γιατρό 24 χάρτη. Τον γιατρό τον διάλεξες για σένα? Φυσικά. Και θα παντρευτεί εσένα? Όχι, την κόρη μου. Δεν σου πέρασε από το μυαλό να διαλέξεις κάποιον για αυτήν? Μου πήρασε δεύτερο. Πρώτα μου πέρασε να διαλέξει ο γιατρό για μένα. Σε βρίσκω επικός απαράδεκτο. Και με αυτόν θα πάρει. Εγώ σου έχω γαμπρό που της ταιριάζει πάρα πολύ. Σε μένα ταιριάζει. Μην τρελαθούμε. Σε ποιον πρέπει να ταιριάζει ο γαμπρός? Και στις δυο. Δηλαδή με τη λογική σου, τη μικρή, άμα μεγαλώσει θα τη δώσει φαρμακοποιό? Ναι, αν φρακάω φαρμακοποιό. Φυσικά. Δεν σε καταλαβαίνω. Γιατί θες να έχεις γύρω σου γιατρούς και φαρμακοποιούς? Γιατί είμαι πολύ άρρωστος. Ποιος εσύ? Εσύ είσαι ο πιο γύρος άνθρωπος που ξέρω. Τι επενήσεσαι? Δεν υπενήσωμαι. Το λέω καθαρά. Είσαι υγιέστατος. Με φοβερή κράση και τρομερή αδικία. Κανονικά, όλες τις αηδίες που σου λένε οι γιατροί και σου δίνουν οι φαρμακοποιοί, θα έπρεπε να έχεις τις ζάρες. Να όμως που εσύ αντέχεις. Αδελφέ μου, κάνεις τεράστιο λάθος. Το σοφαγιατρικά της σου είπε με κατάλληλη ζωή. Ο ίδιος ο Μίλος μου είπε επιστευτικά πως αν πάψει να με φροντίζει μια-δυο μέρες και του πάρει. Με χάσατε. Και εγώ σου λέω ακόμα πιο επιστευτικά πως αν δεν κόψεις αμέσως τον κύριο Πριτών, δεν τη βγάζει την εβδομάδα. Και για να αλλάξω θέμα, πιστεύω πως εντάξει, σου έφερε αντίρρηση. Όμως αυτός δεν είναι λόγος για την πετάξεις. Επίσης, στην επιλογή του γαμπρού δεν πρέπει να σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου, αλλά και την κόρη σου. Ο γάμος είναι κάτι που κρατάει μια ολόκληρη ζωή. Και ο γάμος που δεν βασίζεται στην ευτυχία δεν πετυχαίνει ποτέ. Αγαπητοί μου, βρισκόμαστε σε διέξοδο. Ελπίζω πως αυτό εδώ το κλείσμα αναφέρει τα επιθυμητά αποτελέσματα του κύριου. Στο τελευταίο, ξέχασα ένα άλλο πρόβλημα. Άρχισα να διαλύει τη εισαγωγή του γκρουπ στο αυτό, ως του κοκτού. Αγαπητέ κύριε Φλεράν, επιτρέψτε μου σήμερα να σας προτείνω αυτό το θεματικό σιρόπι από αγριοράδικο, αχιλλέα και μία στάλα δάκρυ κουβάκια. Εξαφανίζει όλες τις παθήσεις. Σιρόπι, μα πώς αφελίσετε κύριε συνάδελφε. Αυτό που χρειάζεται είναι αυτό το ισχυρότατο ιαματικό ρόφημα από θέλες, μούρα και ρίζα μαντραγόρα. Μα καλά, τι είναι εσείς συναντές, ώστε τι να πλύνει αυτή η υπέροχη αλήθεια. Από λάδι μπακαλιάρ, σκόνη κοράλι και στα χτυπαριά γκέ. Κύριε αρκετά, ο ασθενής μας χρειάζεται ριζική θεραπεία. Προτείνω ένα πανίσχυρο καταρκτικό που θα σας φέρει σε κάποια Άννα, ο προσωπικός φαρμακοποιός και βοηθήτου. Συγγνώμη για λίγο, αδελφέ μου, τι θες να κάνεις? Και τίποτα σπουδαίο. Πάω για ένα κλεισματάκι και έρχομαι. Έχεις τρελαθεί. Δεν περνάει η ώρα που να μην πάρεις κάτι. Από πάνω σου ή από κάτω σου. Σου λέγω και ηρέμησε. Συγγνώμη, κύριε. Μήπως μπορούμε να το αναβάλουμε για το βράδυ ή για το πρωί? Έχω ένα βάρος στο μάτι, ένα πόνο στη πλάτη και ένα φόβο στην καρδιά. Εσείς, γιατί με κατέβεστε? Με ποιο δικαίωμα μπαίνετε ανάμεσα στον ασθενή και στο κλείσμα του? Με ποιο δικαίωμα λέτε να παραβεί τις εντολές του γιατρού του? Καλημέρα κύριε Αργά. Πώς αισθάνετε σήμερα υποχονδριά, εννοούσα ηττημένη σας υγεία? Έχετε πόνο στο στομάχι, είπατε. Κλασική περίπτωση υπερβολικής πέψης αέρα. Θα πρότεινα 2 ποτήρια με βραστό νερό με ησυχίες του σκέψεις. Όχι, όχι. Πρόκειται σε φυσιονιάς πάνω με φυστοφαγικής μελαγχολίας. Ένα μπουκαράκι στα τηλεπάτα θα το εξαφανίσει. Ω Θεέ μου, πόσο επικίνδυνη είναι αυτή η ασθένεια? Δεν είναι θανατηφόρα, εκτός αν πιστεύετε πως είναι. Ναι, αυτό είναι το μεγάλο σας πρόβλημα, αδελφέ μου. Δεν αρρωσταίνεις από τις ασθένειες, αλλά από την ιδέα του. Πάψε, Σεβί! Γιατί δεν μιλήσατε για τον πόνο στην πλάτη? Ο πόνος στην πλάτη είναι απλώς αποτέλεσμα βαριάς διάθεσης. Ίσως χρειάζεστε τα υφή για τη λογική σας.
Μα τι λέτε, χρειάζεται χαλακτικό πάνω σε χαλακατσίδες με θέλει να βιώσει. Κύριε Αρκάρ, επιτρέψτε μου να σας δώσω το απογευματινό σας φάρμακο. Επιτέλους, θα αρρωστήσετε λίγοι από τις θεραπείες τους. Αρκετά! Δεν σας επιτρέπω να λέτε για τα κλείσματά μου, ούτε να μου τρώτε το χρόνο μου. Ο κύριος Σπυρβάν μου έχει δώσει σαφέστατες εντολές και θα πάω να τον καταγγείλω πως δεν μας αφήνετε να κάνουμε τι θα θέλετε. Θα σας δείξουμε εμείς, θα σας δείξουμε εμείς. Τώρα αν πάτε με εγώ, εσύ θα πες. Τι θα πάρω. Εμένα μου να πείτε που δεν θα πάρεις δίκαια. Και πάλι σου το λέω αδερφέ μου, πρέπει να λυτρευτείς. Αυτό λέω κι εγώ. Από την πιο σοβαρή αρρώστια σου. Ποια από όλες. Όλες είναι σοβαρότατες. Από τον εθισμό, την εξάρτηση στους ψυχιατρούς. Αυτό τα λες, επειδή είσαι ιδιαίτερος. Θα κάνεις όλη στη θέση μου. Αν και σε όλες αυτές τις βαριές ασθένειες. Όπως. Μην με θυμωθείτε με θα τρίσει. Μάθει λοιπόν ότι έχω και τι δεν έχω. Να σας δω και στην πόρτα μου πρόλαβε το νέο φαρμακοποιός. Ποιος είναι αυτός που σας είπε να μου πάρει τα φάρμακα όπως φώνησα? Όχι, δεν είναι έτσι. Απλώς. Μην αφθαδιάζετε. Ο ασθενής υπακούει στο λες του γιατρού. Οποιαδήποτε ανυπακούει είναι απαράδεκτη. Ανεπίτευτη. Κάθισα και συμφέξα να σπάνει χειροποίη το κλείσμα. Εγώ δεν είπα τίποτα. Κλείσμα με τις καλύτερες προδιαγραφές. Δεν έχει καμία δικαιολογία. Που θα έβαζε σε το κοιτάξτε τα εντόστια σας. Μίλασε που φταίς. Και εσείς το περιφρονήσατε. Όχι εγώ. Αυτός. Τέτοια συμπεριφορά δεν το έχω ξαναδεί. Ούτε κι εγώ, πρώτη φορά σήμερα. Αυτό είναι υπερξώμα κατά της ιατρικής και δεν μπορώ να φανταστώ ποινή που να στιμωρώ όπως πρέπει. Να μην τη φανταστείτε γιατί δεν υπάρχει. Επίσης, σας δηλώνω πως διακόπτω κάθε ιατρική μου σχέση μαζί σας. Ο αδελφός μου φταίει. Επίσης, σας διακόπτω κάτι γενική μου σχέση μαζί σας. Μπράβο σας. Για να σου το αποδείξω, αυτή τη γαμήλα δωρεά που θα κάνει στο ανιψιό μου, παίρνω πίσω. Μα σας είπα. Ο αδελφός μου φταίει για όλα. Κανένας δεν έχει τολμήσει να περιφρονήσει κλείσμα δικό μου. Παρεξήγηση ήταν. Θα γράψω το κλείσμα. Να πεπίσουμε μέσα σου. Πάνω που είναι έτοιμο να διατρέψω εντελώς, Αφήστε τον, δεν το αξίζει τέτοιο δώρο. θα σου ρωτούσα φάρμακα που τους απολύμεναν από όλους τους κακουσίους. Τι μου έκανες. Με καμιά δεκαετία, πες 15 κλείσματα, θα είχα αποπλύνει το βυθό του εσωτερικού σας κόσμου. Γιατί δεν κάνετε τέτοιο κόμμα. Αλλά εσείς, επειδή είσαστε άρρητοι στην αγγελική από τα σπάνια χέρια μου. Όχι εγώ. Λυπηθείτε με. Δηλαδή, επειδή είσατε ανυπακοή, πρωτοφανή ασθενούς προς τον γιατρό του. Σας είπα χίλιες φορές. Όχι εγώ. Και επειδή αμφισβητήσατε την αλάνθα συνταγή που σας διέταξα, Αχ, ναι, να ακούσω την εκδίκησή σας. σας ανακοινώνω πως σας εγκαταλείπω στην ελληνική κατάστασή σας. Μπορείτε να σας διασυνεχίσετε. Και να δω τι θα κάνετε στην πομένη αδερά σας, με το χαλασμένο αίμα σας, με την παραμορφωμένη φωλή σας και με τους κακούς χυμός που έχουν βάλει μέσα στο κορμί σας. Αφήστε τον εσείς και θα βρει μόνος με τις αρρώσεις. Και να ξέρετε πως σε 2-3 μέρες όλες οι ώρες θα μου είναι ανίατες. Έλεος. Θα οξυνθεί η διπεψία, θα εξελιχθεί η δυσπεψία, της απευθεία, της εξαιρετία και τελικά στην οπικία. Και όπως ξέρετε, την οπικία τέρμα. Το επόμενο βήμα είναι η κηδεία. Για να δείτε πού σας οδήγησε η πολλέτητά σας. Πεθαίνω. Εσύ μ' οδήγησες στον τάφο. Εγώ, γιατί, πώς κάνεις έτσι. Έλμα, πες. Να, τη βλέπω. Ποια. Την ιατρική. Με αυτή τη μήνυ χάρη να εκδικηθεί. Αδελφέ μου, αποτελάστηκες. Πρόσεξε αν παρήδησε ο κόσμος πόσο βλαμμένος είσαι. Κάνε μου τη χάρη σύννεφη, μην δίνεις τόση σημασία στις συμβουλές σου. Μπορεί να άξουμε τις σοβαρές αρρώσεις που βομβάρδισε. Και, τον πήρες στα σοβαρά. Είναι. Ας με πω τις 2-3 μέρες. Όλες οι μέρες σας έχουν γίνει ανίατες. Και που το είπε, θα γίνουνε, τι είναι, προσφύτης. Να σ' ακούσει κάποιος να νομίζει πως ο κύριος Πιτρών κρατάει στο χέρι του το νήμα της ζωής σου που το κοντένει και το μακρύνει στο γουστάρι. Μα είσαι τόσο αφελής. Το νήμα της ζωής σου το κρατάς εσύ ο ίδιος, γιατί η δύναμη της ζωής σου βρίσκεται μέσα σου. Οι κατάρρες του κυρίου Πιτρών δεν μπορούν να σε βλάψουν, όπως και τα γιατρικά του δεν μπορούν να σε ωφελήσουν. Αν το βάλεις καλά στο μυαλό σου αυτό, θα καταφέρεις να απαλλαγείς από τους γιατρούς. Αν πάλι από τη φύση σου δεν μπορείς να κάνεις χωρίς γιατρούς, πρέπει τουλάχιστον κάποιον λιγότερο επικίνδυνο. Αηδίες! Ο κύριος Πηγών ξέρει τον λογαριασμό μου καλύτερα από τον καθένα. Γι' αυτό μπορεί να με γιατρέψει καλύτερα από τον καθένα. Τι να σου πω, είσαι απίστευτο πεισματάρης και έχεις έναν μοναδικό τρόπο να βλέπεις τα πράγματα. Κύριε, ήρθε ένας γιατρός. Γιατί, ποιος το φώναξε. Α, δεν ξέρω, δεν φεύγει όμως αν δεν σας δει. Τι γιατρός. Α, γιατρός γιατρένιας. Πώς το λένε. Α, δεν ξέρω, είναι βέβαια κάποιος που είναι πάρα πολύ με μένα. Αν δεν ήμουν σίγουρη για την ιότητα του μάλλον, θα έλεγα πως κάτι πονηρό έκανε μετά το θάνατο του πατέρα μου. Φέρτε με εδώ. Έχει να εξητήξω. Μόλις σε παρατάει ένας γιατρός, σε περιλαμβάνει ο άλλος. Εσύ μην ανακατεύεσαι, γιατί μόνο συμφορές φέρνεις.
προσφέρω τα σπάνια ιατρικά τα οποία κατέχω σε κάθε είδος κλείσμα ή αφέμαξη την οποία χρειάζεστε. Με υποχρεώνετε, κύριε. Μη γίνονται. Χτιστώσει το ανέβη. Με συγχωρείτε, πάω να στείλω τον υπηρέτη μου σε μία δουλειά και επιστρέφω. Πες μου, δεν είναι ολόγηση το ανέβη. Ναι, σφέρνει κάπως, αλλά δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό. Η ιστορία είναι γεμάτη από τέτοιες παραξενίες της φύσης. Έχω μείνει άφωνος. Κύριε, με φωνάξατε? Εγώ, όχι. Θα παράξα μάλλον. Μην έχω να δεις. Ο γιατρός είναι αλάδης με σένα. Καλέ, πώς να μην. Έχω τόσες διασκέψεις. Μου φτάνει όσο τον είδα. Αν τους έβλεπα και τους δύο μαζί, δεν νόμιζα πως ήταν ένας. Τα βιβλία είναι γεμάτα από τέτοιες περιπτώσεις. Πολλοί κόσμος έχει ξεγελαστεί με αυτές τις ομοιότητες. Μα σου λέω, ως και εγώ θα την πάθαινα. Όλα τα θα έπαιρνα πως είναι το ίδιο πρόσωπο. Γύρισα και συγγνώμη που έφυγα. Συγχωρέστε την περιέργειά μου, κύριε, αλλά δεν μπορούσα να μην επισκεφτώ έναν ασθενή όσο διάσημο όσο εσείς. Η φήμη σας έχει φτάσει έως και τις ευρύτερες περιοχές. Έτσι πήρα το θάρρος να σας επισκεφτώ. Στη διάθεσή σας, κύριε. Βλέπω με κοιτάζετε περίεργα. Πόσο χρονών με κάνετε? Φτάνω για 26, από 27. Είμαι 90. 90? Ναι, αλλά με τα σοφάγια τελικά τα οποία κατέχω, κρατιέμαι γερός και δροσερός. Έχω μπροστά μου ένα νεαρό κινητάρι. Εγώ, κύριε, είμαι πλανόδιος γιατρός. Πάω από πόλη σε πόλη, από χώρα σε χώρα και από επαρχία σε επαρχία, ψάχνοντας να βρω ασθένειες οι οποίες να ανταποκρίνονται στα ιατρικά τα οποία κατέχω. Εγώ, κύριε, δεν ασχολούμαι με απλές ασθένειες, όπως είναι η πυρετή ή οι μικρανίες. Εγώ θέλω ασθένειες επίπεδου, ασθένειες με προσωπικότητα, όπως είναι οι εσωτερικές αιμορραγίες, οι κολοντερίτιδες. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ασθένειες σχεδόν θανατηφόρες. Μακάρι, κύριε, να έχετε όλες αυτές τις ασθένειες μαζί, ή τουλάχιστον μια μεγάλη τους ποικιλία. Μακάρι να σας έχουν αφήσει έρημο και αβοήθητο όλοι τους γιατροί και να έρθω εγώ να σας σώσω με τα σοφά ιατρικά μου. Με κάτι υποχρεώνεται που εύχεστε να είμαι σχεδόν αυτό. Η υποχρέωσή μου. Για να δω παλμούς. Αντίθαση παλμή. Τρελαθήκατε και χτυπάτε όπως θέλετε. Μωρέ, θα σας δείξω εγώ. Ποιος είναι ο γιατρός σας? Ο κύριος Πυρκόν. Ωραία, κανένας αμαθής για τον δάκρυσα είναι. Δεν τον έχω ξανακούσει. Και τι διάγνωση σας έβγαλε? Σκόπ. Άλλοι βέβαια επιμένουν χολή. Απορώ πως εμπιστευτήκατε αυτούς τους αμαθείς αγνώστους. Εγώ θα σας πω. Πνεύμονες. Πνεύμονες τι? Πνεύμονες όλα. Και οι δύο. Έχουνε πρόβλημα. Με όλα? Μάλιστα. Συμπτώματα. Πού είναι κεφάλι? Κάθετος. Πνεύμονες. Και σκοτωδίνες. Πνεύμονες. Και αναβούλες. Πνεύμονες. Και κομμάτια. Σε χέρι ψυχού. Παντού. Παντού. Πνεύμονες. Κρασί πίνετε? Ένα-δύο ποτηράκια τη μέρα. Πνεύμονες. Ποτέ παραπάνω? Μερικές φορές και 3-4. Πνεύμονες. Όρεξη έχετε? Κανονική. Πνεύμονες. Διστάζετε με τα γεύματα? Λιγάκι. Είτε λιγάκι είτε πολύ. Πνεύμονες. Και τι διατροφή σας έδωσε? Σούπες. Ω, μαθείς! Κοτόπουλο. Ω, μαθείς! Μοσχάρι. Ω, μαθείς! Όλα μπροστά. Ω, μαθείς! Αυγά φρέσκα. Ω, μαθείς! Και πριν κοιμηθώ, δαμάσκει να μαλακώνεται. Ω, μαθείς! Α, και πολλά νερά. Ως και το κρασί μου νερωμένο. Αν μαθείς, άσχετο στο παράδειγμα. Το κρασί σας ποτέ νερωμένο. Γιατί είναι δουλειά θέμα. Πάντα σκέτο. Α, και το κρέας σας είπε πάντα βραστό. Σας είπε άπαχο. Ναι, μόνο. Μόνο με ξύκι. Υπάρχει κίτρινο τυρί. Για να πήξει το αίμα, τηγανιτά μπουρέκια για να καθαρίσει το έντερο. Αλλά όμως πρέπει να μάθεις. Πεθαίνω. Όχι, ακόμα χειρότερα. Ο γιατρός σας είναι ζώο. Θα σας στείλω εγώ έναν δικό μου γιατρό από την πόλη. Και από τέλος θα σας σκέφτομαι κι εγώ ο ίδιος. Με κάτι που χρεώνεται, κύριε. Το δεξί σας, το χέρι το θέλετε? Όσο και το αριστερό. Γιατί? Εγώ θα σας έλεγα να το βγάζαμε. Γιατί? Γιατί τώρα το επιτροφείο το άλλο χέρι. Ενώ άμα το βγάζω, όλη η τροφή θα πηγαίνει στο ένα. Μα το χρειάζομαι. Πρόβλημά σας. Το μάτι σας το θέλετε? Ποιο μάτι? Το δεξί αυτό. Δεν με πειράζει και κουνίνα. Εγώ θα σας έλεγα να το βγάζαμε. Γιατί?
γιατί τώρα βλέπει την ώρα σε το άλλο. Ενώ με το βάζαμε όλη η ώρα εσείς θα γίνει στο άλλο μάτι. Κάντε και οικονομία. Ας κρατήσω τα χέρια και τα μάτια μου σήμερα και πρέπει. Ναι, δίκιο έχετε. Μπορώ να κάνουμε φέτος στην επόμενη μου επίσκεψη. Με συγχωρείτε, αλλά βιάζομαι. Πρέπει να πάω σε ένα συμβούλιο για κάποιον που πέθανε χθες. Και τι το φέρετε το συμβούλιο αφού τέσα. Πρέπει να ρίξω στους άλλους γιατρούς τι δεν κάνανε σωστά και πέθανε ο ασθενής. Χαίρετε. Συγγνώμη που δεν σας συνοδεύω στην πόρτα, αλλά εσείς ποτέ δεν... Ναι, ξέρω. Χαίρετε. Να, ένας γιατρός πρωτοπής. Καλός, αλλά βιαστικός. Δεν μπορώ να πρέπει να μου εξηγήσει. Έτσι είναι όλοι βιάσιμοι. Και τι είναι, κόψει ένα χέρι, χάσει ένα μάτι. Δηλαδή, να μείνω κουλός και κύκλοπες ένα άνθρωπο. Καλά, αλλά όχι τώρα. Άλλη φορά είπα, όχι τώρα. Ο γιατρός, δεν τσακούλευε. Πήγε, λέει, να μου χάσει το παλιό. Και καλά και δεν έκαψες. 90 χρονών, τι θα σου έκανε. Λοιπόν, αδερφέ, τώρα που έφυγε, μπορεί να βρει και σ' άλλο γιατρό. Ποιος, μπορώ να σου μιλήσω για το προξενιό. Ποιο προξενιό? Αυτό που έφυγε την Αντζελή. Η Αντζελή θα πάει σε μοναστήρι. Όχι μόνο δεν θα βρω που τους έφερα, αλλά έβλεπε κι άλλους στα κρυφά. Και τι πειράζει, μια κοπέλα είναι. Μπα, αδερφέ μου, πειράζει και παραπειράζει. Αφού δεν θέλει τον γιατρό και ο γιατρού, σε μοναστήρι. Γιατί, το θες εσύ ή κάποιος άλλος σου το επιβάλλει. Μην επανέλθεις, το ξέρω πως θα χανεύσει τη γυναίκα μου. Επανέρχομαι γιατί δεν σε δέχω άλλο. Εντάξει, άντε να δεχτώ τη μανία σου με τους γιατρούς και τις αρρώστιες. Αλλά να πέφτεις σε όλες τις παγίδες της γυναίκας σου, αυτό ποτέ. Α, κύριε, μην μιλάμε έτσι για την κυρία. Είναι γυναίκα χωρίς καμία τροποποίηση. Και αγαπάει πάρα πολύ την κυρία, όπως και εκείνος να αγαπάει πάρα πολύ. Ρώτα τι να δεις. Ολοχάδια και καλίτσες είναι η πελή μου. Καλά γεγονός. Και τι ενισχύστε πια για την κατάσταση της υγείας μου. Άλλο πράγμα. Και τι κόπους αγαπημένα. Και θα σας αποδείξω πόσο άδικος είστε που την κατηγορείτε. Ότι πρέπει να το αποδείξω πόσο άδικος είναι στην κυρία και γυναίκα σας. Ναι, αλλά πώς θα το αποδείξεις. Κυρία έρχεται που να μέσα στα κάτω και θα κάνετε το νεκρό. Με χειρότερα κοπέλα μου. Κάνετε να το κάνετε, δεν θα υποκριθείτε. Και μετά. Θα της πω εγώ το φίβερο. Πάμε να φας τη γλώσσα σου. Και να δείτε που θα σπαράξει στο κλάμα. Καλά, είναι μια ευκαιρία γι' αυτό. Γιατί αν πεθάνω, θα χάσω το θέμα της αγαπημένης μου να με θρηνεί. Ναι, είδατε. Ξέρω τι σας λέω. Εντάξει. Μόνο που μην το κρατήσουμε πολύ. Γιατί μπορεί να μάθει τίποτα από την απελπισία της. Και θα γίνει και αυτή το και χυποθετικό, κανονικό. Αυτό το ρυθμισμό. Εσείς κρυφτείτε προς τα εκεί. Μήπως είναι επικίνδυνο για την υγεία μου να υποκριθώ αυτά που μου είπες. Όχι καλέ. Τίποτα θα πάρει. Θα ξαπλώσετε εδώ πέρα. Και εδώ είστε μια φορά. Την ακούω να έρχεται ο ένας κρυμμένος και ο άλλος νεκρωμένος. Συνέχεια να φτύνει, να βλύει και να θες να τις μίξεις. Ανόητος, βαρετός, κακομοίρης και στριμμένος. Μας είχε μέρα να ρίξει στο πόδι και μας καθάρισε και χωρίς λόγο. Αυτή είναι την κρατήσω, διαβάστε τη χίλια. Του Ανέτ, αφού κανένας άλλος δεν τα συζητά, πρέπει να με βοηθήσει. Θα τελειώσουμε αυτή την ιστορία και θα είσαι φυσικά και εσύ το κέρδος σου. Τώρα θα το σύρουμε στο κρεβάτι και θα κρατήσω με φυσικό το θάνατό του μέχρι να κάνω εγώ αυτά που πρέπει. Να μαζέψω όλα τα χαρτιά, τα χρεόγραφα, τα κοσμήματα και τα χρήματα. Ναι! Ξόδεψα τα ερώτητα θα είναι μου κοντά του. Να μην έφεγε κάποιο όφελος. Πρώτα όμως πρέπει να κάνουμε τα χαρτιά. Σιγά! Μην βιάζεσαι και τόσο! Ώστε έτσι, κυρία συζυγέ μου! Ώστε έτσι, μαντά! Ώστε τόσο με λατρεύεις! Καλά, θαύμα, να στέλνει και μακαρίτης! Αλλά τώρα κατάλαβα πως με αγαπάς! Δέρουμε βλακίες! Είδες και μόνος σου ποιος είχε δίκιο. Μα την πίστη μου ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Αλλά ακούτε γιατί την κόρνησε. Άντε ξαναπείτε στις θέσεις. Αφού ξεκινήσαμε, ας τεστάρουμε συνταγματικά όλη την οικογένεια.
Κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι προϊστάμενοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητοί μαθητές, μικρότεροι και μεγαλύτεροι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Το έργο που μόλις παρακολουθήσατε είναι το δεύτερο έργο που ανεβάζει το σχολείο μας φέτος. Στο κάλεσμα του Σεπτεμβρίου, στο να δημιουργηθεί η θεατρική ομάδα, είχαμε πάρα πολλά παιδιά, οπότε αναγκαστήκαμε να κάνουμε δύο παραστάσεις. Μία τα Χριστούγεννα για τα παιδιά της πρώτης τάξης και τους τελευταίους 3,5-4 μήνες ασχοληθήκαμε με αυτό που είδατε μόλις σήμερα. Τα παιδιά, η θεατρική ομάδα είχε την ευχέρεια να πάει στην Αθήνα στα πλαίσια μιας εκπαιδευτικής εκδρομής και να απολαύσουν θεατρική παράσταση, μουσική παράσταση στο Μέγαρο Μουσικής, να δουν την Εθνική Λυρική Μπαλέτο, να δουν την Πινακοθήκη, να δουν πάρα πολλά μουσεία. Αυτό μας έδεσε πάρα πολύ, μας έκανε πάρα πολύ καλό, έτσι ώστε να δείτε το αποτέλεσμα αυτό σήμερα. Να μοιραστώ λίγο μαζί σας μια προσωπική μου εμπειρία. Στις 30 Μαΐου, όπως και πολλοί από εσάς τους συναδέλφους, ήμασταν επιτηρητές στο θέμα της έκθεσης σχετικά με τη δημιουργικότητα στο σχολείο και είχα 3 ώρες να σκεφτώ αν το σημερινό σχολείο είναι δημιουργικό και βοηθάει τα παιδιά. Δεν σας κρύβω ότι είχα αρνητικές σκέψεις. Έφυγα δηλαδή με ένα αρνητικό πρόσημο. Όμως, στα χέρια μου ήρθε ένα κείμενο, ένα μικρό κείμενο που έλαμψε στο ζωφερό σχολικό μέλλον που είχα φτιάξει στο μυαλό μου. Θα το διαβάσω αυτό λεξί. Η συμμετοχή μου στη θεατρική ομάδα και στην παράσταση «Ο Καταφαντασίας Ταινής» δεν ήταν απλώς μια εμπειρία. Ήταν ένα άνοιγμα προς έναν άλλο κόσμο, πιο ζωντανό, πιο ανθρώπινο, πιο βαθύ. Εκεί που το φως της σκηνής δεν φωτίζει μόνο πρόσωπα, αλλά και ψυχές. Η σκηνή έγινε το καταφύγιό μου, ένας τόπος όπου οι λέξεις αποκτούσαν σώμα και οι σιωπές βάθος. Εκεί άρχισα να μαθαίνω όχι μόνο πώς να λέω ένα ρόλο, αλλά πώς να το νιώθω. Ένα βλέμμα, μία παύση, ένα βήμα. Όλα είχαν σημασία. Και μέσα από αυτά τα μικρά, φαινομενικά ασήμαντα ανακάλυψα τη δύναμη της έκφρασης, της παρουσίας, της σιωπηλής επικοινωνίας. Έμαθα τι σημαίνει να στέκεσαι σε ένα κοινό, μα πρώτα να στέκεσαι απέναντι στον εαυτό σου. Να ξεπερνάς το φόβο, να κάνεις χώρο για τον άλλον, να ακολουθείς τον ρυθμό μιας ομάδας που χτυπάει μια καρδιά. Το θέατρο δεν είναι μόνο τέχνη. Είναι μια πράξη εμπιστοσύνης. Ένας τρόπος να βλέπεις τον κόσμο αλλιώς. Κρατώ ως θησαυρό τα βλέμματα που συντονίστηκαν, τα γέλια που ξεσπούσαν όταν όλα πήγαιναν στραβά, τη σιωπή λίγο πριν ξεκινήσει μια σκηνή. Εκείνες τις στιγμές που κανείς δεν μιλούσε, αλλά όλοι καταλαβαίναμε. Το θέατρο με άλλαξε ή μάλλον με πλησίασε στον αληθινό μου εαυτό. Και αυτό θα το πρότεινα σε κάθε παιδί. Γιατί είναι ένα ταξίδι όπου δεν φεύγεις για να πας κάπου μακριά, αλλά για να φτάσεις λίγο πιο κοντά σε αυτό που είσαι. Αυτό που μόλις ακούσατε είναι ένα κείμενο που έγραψε ο Γιάννης ο Λουλάκης, το κύριο Διαγόρας. Γιάννη, εκ μέρους όλης της εκπαιδευτικής κοινότητας θέλω να σου πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα λόγια βάλσαμο που μας έγραψες και μας έκανες να νιώθουμε σημαντικοί, έστω και με τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Πριν σας ευχηθώ ένα καλό καλοκαίρι, θα πω αυτό που λέω πάντα στα παιδιά από αυτό το βήμα. Αγαπητά μας παιδιά, στην παράσταση της ζωής σας, να προσπαθήσετε να είστε εσείς πρωταγωνιστές και όταν τα φώτα είναι ανοιχτά και όταν τα φώτα είναι κλειστά. Και εμείς οι δάσκαλοι και οι καθηγητές θα είμαστε στις πίσω θέσεις να σας χειροκροτάμε πάντα και να σας καμερώνουμε. Καλό καλοκαίρι!